Λοιπόν, κύριε Σπύρου, καλησπέρα. Καλησπέρα αγαπητέ Νικόλα. Λοιπόν, κύριε Σπύρου, έχετε χαρακτηριστεί δημαγωγός, γραφικός και κατά βάση συνωμοσιολόγος. Τα δέχομαι και τα τρία. Και τα τρία τα δέχομαι. Δημαγωγός στην αρχαία Ελλάδα ήταν ο Κλέονας. Για να είσαι δημαγωγός στην αρχαία Ελλάδα έπρεπε να είχες τεράστιο μυαλό. Δημαγωγός είναι αυτός ο οποίος οδηγεί τον Δήμο στην αλήθεια. Αυτό σημαίνει δημαγωγός. Ο Κλέονας ήταν το δυνατότερο μυαλό και οδηγούσε την Ελλάδα στην πραγματική αλήθεια των Ελλήνων, τους πολίτες. Αυτό σημαίνει δημαγωγός. Πρέπει να έχεις πολλές μεγάλες γνώσεις και να έχεις μεγάλη ρητορία για να είσαι δημαγωγός. Σήμερα το κάνανε κάτι το κακό, για να μηδενίσουν τους δημαγωγούς και τους δημοσιολόγους. Εγώ είμαι και δημαγωγός και δημοσιολόγος και γραφικός. Τι σημαίνει γραφικός, αγαπητέ κύριε Νίκο? Γραφικός σημαίνει ότι πηγαίνεις κατά τας γραφάς, κατά τας συντεταγμένας των ιερών γραφών. Βεβαίως και πηγαίνω κατά τη γραφή. Βεβαίως και η πηξίδα πλεύσης μου είναι η Ιερά Γραφή. Βεβαίως και είμαι γραφικός. Ακολουθώ την Αγία Γραφή. Οι άλλοι που δεν ακολουθούν την Αγία Γραφή δεν είναι γραφικοί, είναι για αυτοκτονία. Και θα σας το αποδείξω αυτό το πράγμα. Και το τρίτο ποιο είπατε ότι είναι? Συνωμοσιολόγος. Συνωμοσιολόγος. Συνωμοσιολόγος ως προς την αλήθεια. Βεβαίως, συνωμοτώ για να κράξω την αλήθεια. Βεβαίως, λοιπόν, και επειδή τη γνωρίζω πολύ καλά την αλήθεια. Περιμένετε ένα λεπτό, γιατί πραγματικά είστε άτιμοι. Θέλω να σταθούμε λίγο στη λέξη συνωμοσιολογία, παύλα συνωμοσία. Τι σημαίνει συνωμοσία? Δηλαδή, συνωμοσία είναι μια μυστική συνεννόηση. Γιατί κάποιοι λένε, αφορίζουν όλα αυτά τα πράγματα, ότι δεν υπάρχουν συνωμοσίες. Δεν υπάρχουν. Είναι στη σφαίρα της φαντασίας κάποιων. Αλλά να μείνουμε στην ετυμολογία της λέξης. Ναι. Σημαίνει λοιπόν ότι κάποια άτομα, 2, 3 και παραπάνω, συνεννοούνται για να πετύχουν κάποιο σκοπό. Έχουν κάποιο στόχο. Ναι. Το αν θα είναι για καλό σκοπό ή για κακό είναι υποκειμενικό. Και θα δώσω ένα παράδειγμα για να σας δώσω τον λόγο. Η φιλική εταιρεία δεν έκανε πράξη συνωμοσίας για να ρίξει την Οθωμανική Αυτοκρατορία στον ελλαδικό χώρο? Άρα εδώ λοιπόν, σε ό,τι αφορά τους Οθωμανούς, ήταν μια αρνητική συνωμοσία κατά των Οθωμανών. Σε ό,τι αφορά όμως εμάς, αυτό μας εξυπηρετούσε. Άρα το αν είναι καλή ή κακή, απλά τα τελευταία χρόνια θα μας τα πείτε εσείς, γιατί αποδεικνύεται κατά βάση ότι η συνωμοσία, δηλαδή η συνέβρεση 2, 3 και παραπάνω ανθρώπων, πολλές φορές βγαίνει εις βάρος των πολλών. Λοιπόν, εγώ ήθελα απλά να βάλω αυτή την ενότητα και έχουμε να πούμε κι άλλα για τη συνωμοσία, αν υπήρχε ή δεν υπήρχε, διότι έχουμε και τον Θουκυδίδη και τον Πλούταρχο και τον Αριστοτέλη που κάνουν αναφορές σε συνωμοσίες από την αρχαιότητα και έρχονται μέχρι σήμερα. Ο λόγος σας. Η συνωμοσία λοιπόν είναι κάτι το κακό, διότι σημαίνει ότι είσαι συνωμότης, δηλαδή συνεργάζεσαι με κάποιον για να βγάλεις μια κακή ιδέα, να περάσεις στον κόσμο μια κακή πολιτική, να περάσεις στον κόσμο μια κακή σκέψη ή να πεις ένα ψέμα, κάτι το οποίο δεν ισχύει. Υπάρχουν όμως και καλές συνωμοσίες, οι οποίες, όπως είπατε και εσείς, με τη συνωμοσία της φιλικής εταιρείας εμείς απελευθερωθήκαμε. Και γίνανε και πολλές άλλες συνωμοσίες κατά ενός κοινούς εχθρού κατά τη διάρκεια των 400 ετών που είμαστε σκλάβοι. Επίσης, κατά τη διάρκεια του Πελοποννησιακού πολέμου, οι Αθηναίοι με τους Σπαρτιάτες, ο καθένας από την πλευρά του έκανε συνωμοσία για το πώς θα καταβάλει τον αντίπαλό του. Δεν είναι κακή δηλαδή 100% οι λέξεις, κατά τη γνώμη μου είναι 60% κακή και 40% απαραίτητη. Πρέπει να υπάρχει συνωμοσία όταν πρόκειται... Για το Θουκυδίδη που λέει για την ιστορία του Πελοποννησιακού πολέμου. Στα πολιτικά λέει ο Θουκυδίδης, στα πολιτικά του Αριστοτέλη λέει το εύδαιμον το ελεύθερον, το δε ελεύθερον το εύψυχον. Δηλαδή τι σου λέει ο Αριστοτέλης, ότι ο Θουκυδίδης, ότι
Για να είσαι ευτυχισμένος πρέπει να είσαι ελεύθερος, και για να είσαι ελεύθερος πρέπει να έχεις ψυχή, πρέπει να πολεμάς, να είσαι πολεμιστής. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι το πολύ καλό. Η αρχαία Ελλάδα απελευθερώθηκε ακριβώς επειδή είχε ορθοτομημένες συνωμοσιολογίες, τις οποίες τις έκανε πράξη. Από ένα σημείο και μετά όμως η συνωμοσιολογία εξελίχθηκε σε κάτι κακό. Εξελίχθηκε στο ότι πρέπει να συνωμοτήσουμε εμείς οι δύο για να μπορέσουμε την αλήθεια να την κάνουμε ψέμα. Για να μπορέσουμε το σωστό να το κάνουμε λάθος. Και για να λέμε ότι υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία δεν υπάρχουν, με σκοπό να απειλούμε, να εκβιάζουμε και να τρομοκρατούμε και να φοβίζουμε τον κόσμο. Υπάρχουν πολλών ειδών συνωμοσιολογίες, καλές ή κακές. Και μου άρεσε αυτή η αποστροφή στο λόγο σας, γιατί είπατε κάτι πάρα πολύ συγκλονιστικό και σημαντικό. Ότι ακόμα και ένα σύστημα το οποίο επικρατεί, καπηλεύεται και λειτουργεί κοινοβουλευτικά, μπορεί να δημιουργεί και το ίδιο συνωμοσίες, ναι, εναντίον αυτών που αποδεικνύουν συνωμοσίες. Ναι. Και θα πω ένα παράδειγμα, γιατί το έχετε βιώσει. Ναι. Είναι ή δεν είναι συνωμοσία οι μπαχαλάκηδες όταν συγκεντρώνεται ο άμαχος κατά τα άλλα πληθυσμός για να κάνει μια συγκέντρωση? Ακόμα και το ίδιο το κράτος, οι κρατικοί μηχανισμοί χρησιμοποιούν συνωμοσίες. Χρησιμοποιούν συνωμοσίες, χρησιμοποιούν μπαχαλάκηδες, χρησιμοποιούν κουκουλοφλόρους. Αυτοί οι κουκουλοφλόροι λοιπόν είναι δημιούργημα του παρακράτους. Δηλαδή παρακράτος είναι η ίδια η κυβέρνηση. Παρακράτος είναι το κράτος που δημιουργείται από την κυβέρνηση για να μπορεί να καταστήλει ό,τι δεν της είναι αρεστό. Αυτό είναι ένα είδος συνωμοσίας κατά αυτού που η κυβέρνηση κυβερνάει, κατά του ιδίου του ελληνικού λαού. Αυτό ισχύει. Είναι μια κακή συνωμοσία για τον ελληνικό λαό και μια καλή συνωμοσία για την ελληνική κυβέρνηση, γιατί τη συμφέρει. Καταλαβαίνετε, δηλαδή η ίδια πράξη για μας που είμαστε εξουσιαζόμενοι για το λαό είναι μια πολύ κακή συνωμοσία, για την Ελλάδα, για την κυβέρνηση όμως είναι μια πολύ καλή συνωμοσία, διότι τη βολεύει να καταστήλει όπως νομίζει αυτή τους αντιφρονούντες. Λοιπόν, υπάρχουν, κύριε Σπύρου, γιατί λένε κάποιοι, και υπάρχει μια λογική, αλλά είναι αμφίδρομη η λογική. Τι εννοώ? Λένε κάποιοι, αποδεικνύονται αυτά. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις που έχουν αποδειχθεί συνωμοσίες, όπως το Watergate, το Pentagon Paper και πολλές άλλες που έχουν φτάσει και στα δικαστήρια, έχουν κοινοποιηθεί και έχουν γίνει γνωστές. Άρα λοιπόν, όσοι αφορίζουν και θέλουν έτσι δεικτικά να ακυρώνουν αυτά τα πράγματα, λέγοντας και χαρακτηρίζοντας τους ανθρώπους που τα έβγαλαν στην επιφάνεια ή που τα ψάχνουν εδώ και χρόνια συνωμοσιολόγους, νομίζω ότι κοιμούνται ύπνο βαθύ. Και πληρώνουν ξενοδοχείο 6 αστέρων, μάλιστα. Κοιμούνται όρθιοι, λέμε, και πληρώνουν ξενοδοχείο, βεβαίως. Βέβαια, για να είμαστε σωστοί, θα πρέπει να πούμε και το εξής, ότι πράγματι πολλές φορές κάποιοι, και ειδικά στο διαδίκτυο, που κάνουν διάφορες εκπομπές, είτε στο YouTube είτε αλλού, τα χρησιμοποιούν αυτά, τα προεκτείνουν, λένε και μπαρούφες, τα είπατε και στην αρχή. Όμως να μείνουμε στο γεγονός ότι οι συνωμοσίες υπάρχουν και θα υπάρχουν. Και θα υπάρχουν. Πότε καταλάβατε και μπήκατε σε αυτό το θέμα να ανιχνεύετε το τι συμβαίνει από πίσω, και μέχρι τότε πού βρισκόσασταν ιδεολογικά? Εγώ μέχρι τότε ιδεολογικά δεν ανήκα σε καμία πολιτική παράταξη, επειδή πολύ ευτυχώς κατάλαβα από ηλικία 30 ετών, ξέρω εγώ, ότι τα πάντα είναι ένα κουκλοθέατρο, ότι δεν έχουν σχέση αυτά τα πράγματα με την Ελλάδα, δηλαδή ο καπιταλισμός, ο κομμουνισμός, ο σοσιαλισμός, ότι διέρε και βασίλευε και είναι εμφύλιος πόλεμος, και δεν ανήκα ποτέ σε δεξιούς ή αριστερούς, όπως δεν ήμουν ποτέ Ολυμπιακός ή Παναθηναϊκός, γιατί και αυτά είναι θρησκείες και πολιτικές παρατάξεις. Μην νομίζετε ότι είναι ποδόσφαιρα. Είναι και πολιτικές παρατάξεις ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός και είναι και θρησκείες. Αυτό συμβαίνει τώρα τα τελευταία 30 χρόνια, 35, που κατάλαβα ότι ζούμε σε ένα μάτριξ, σε ένα κουκλοθέατρο. Δεν ξέρω τι με φώτισε, τι με βοήθησε, και πολύ γρήγορα
αντιλήφθηκα ότι αυτό το πράγμα δεν είναι ελληνισμός, δεν είναι χριστιανισμός, δεν είναι ανθρωπισμός. Έβλεπα όλη αυτή την αδικία που επικρατεί στην κοινωνία, έβλεπα τον πολύ φτωχό και τον πολύ πλούσιο και κατάλαβα ότι κάτι συμβαίνει. Κάποιοι επωφελούνται και κάποιοι προσπαθούν να μεγαλώσουν τον παράδεισό τους που είναι ο πλουτισμός με την κόλαση των φτωχών που είναι η φτώχεια. Δηλαδή αυτή η ανομία μεταξύ, αυτή η ανισότητα μεταξύ πλούσιου και φτωχού εμένα με πείραξε, δεν ανεχόμουν. Όταν άρχισα λοιπόν να ψάχνω να βλέπω πώς γίνανε πλούσιοι και κατάλαβα ότι γίνανε πλούσιοι μόνο με βρώμικες συνωμοσιολογίες και ραδιουργίες και πονηριές και όλα αυτά, κατάλαβα ότι πρέπει κάτι να κάνω κι εγώ για τον κόσμο. Λοιπόν, και από τότε ενετάχθηκα πάρα πολύ σκληρά στην έρευνα, ενετάχθηκα στο νομικό πλαίσιο και κατάλαβα ότι από εκεί προέρχεται ένα μεγάλο έγκλημα κατά του κράτους, κατά του έθνους και κατά του αγέννητου λαού, διότι όπως ξέρετε με τους νόμους ή μπορείς να αναστήσεις ή μπορεί να σκοτώσεις έναν λαό, όπως έλεγε ο Τόμας Τζέφερσον. Ο Τόμας Τζέφερσον από το 1826 έλεγε λοιπόν ότι καλύτερα να αντιμετωπίσεις έναν τακτικό στρατό, μπορεί να έχεις λιγότερα θύματα, από το να αντιμετωπίσεις ανθρώπινους νόμους και τραπεζιτικά συστήματα, διότι με ένα στρατό θα έχεις λιγότερους νεκρούς, ενώ με νόμους έχεις εκατομμύρια νεκρούς. Το είχε πει και ο Νίτσε αυτό, ότι η μεγαλύτερη τρομοκρατική πράξη σήμερα είναι να φτιάχνεις νόμους. Διότι όποιος μπορεί να νομοθετεί μπορεί να εγκληματεί και ο έχουν τη δύναμη και την ισχύ επιβάλλει τον νόμο και το δίκαιο. Κατάλαβα λοιπόν ότι όλα αυτά που λέγανε περί νόμου, περί δικαίου, περί δικαιοσύνης, στην καθημερινότητά μου εγώ δεν το έβλεπα. Διότι έβλεπα ανθρώπους να πεθαίνουν από την πείνα και να ζητιανεύουν και άλλους να μην ξέρουν τι έχουν. Δεν είναι δυνατόν, λέω, ο άνθρωπος περίπου έχει το ίδιο μυαλό με τον. Όλοι μας έχουμε περίπου το ίδιο μυαλό. Ο σκοπός είναι πώς το χρησιμοποιούμε. Αλλά δεν είναι δυνατόν να είσαι ο πλουσιότερος, να λέγεσαι Βαρδινογιάννης ή Λάτσης και να έχεις χρησιμοποιήσει μόνο το μυαλό σου. Κατάλαβα ότι κάτι άλλο παίζεται. Έψαξα λοιπόν τους νόμους, έψαξα τα κοινωνικά στρώματα και είδα ότι είναι όλα παράνομα και όχι παράνομα, απάνθρωπα και ανήθικα. Δεν μπορεί να σου λένε ότι ο νόμος είναι ο γραπτός κανόνας δικαίου που συνάδει με το Σύνταγμα, όταν και το ίδιο το Σύνταγμα είναι παράνομο. Μετά βέβαια κατάλαβα ότι στην Ελλάδα δεν υπάρχουν δεξιοί και αριστεροί, είναι απατεώνες όλοι. Περιμένετε λίγο. Ναι. Θέλω να μου πείτε κάτι, γιατί είμαι σίγουρος ότι θα το γνωρίζετε. Πότε και πώς δημιουργήθηκαν αυτές οι κυρίαρχες ιδεολογίες, δηλαδή καπιταλισμός, σοσιαλισμός, κομμουνισμός? Πότε εμφανίζονται ιστορικά, κύριε Σπύρου, αυτά? Μετά τον κοινοβουλευτισμό. Αμέσως μετά τον κοινοβουλευτισμό του Όλιβερ Κρόμουελ, που δημιουργήθηκε στο Λονδίνο το 1769. Λοιπόν, και θεωρούνται δεξιοί αυτοί που κάθονται εκ δεξιών και αριστεροί αυτοί που κάθονται εξ ευωνύμων του Προεδρείου. Έτσι τους έλεγε. Μιλήστε εσείς οι δεξιοί, μιλήστε εσείς οι αριστεροί, μιλήστε εσείς, έχετε το λόγο εσείς οι κεντρώοι. Λοιπόν, αφού δημιουργήθηκε ο κοινοβουλευτισμός λοιπόν του Όλιβερ Κρόμουελ, εν συνεχεία το 1865 δημιουργήσανε τον καπιταλισμό. Λοιπόν, και το 1980, μετά από 20 μετά από 15... είχαμε τον Άνταμ Σμιθ ως πατριάρχη. Άνταμ Σμιθ, βεβαίως, ο Αδάμ Σμιθ λοιπόν έφτιαξε τον καπιταλισμό, ένας Εβραίος όπως ξέρετε. Μετά από 15... Ο Μάρξ δεν ήταν Μάρξ, ήταν Μαρδοχάη Λεβί το πραγματικό του όνομα. Δεν ήταν Καρλ Μάρξ, ήταν Μαρδοχάη Λεβί, γεννημένος το 1818. Λοιπόν, το 1840 τόσο έφτιαξε το κεφάλαιο και τέλος πάντων ήταν ένας έξυπνος Εβραίος. Αναφέρθηκε 26 φορές στην αρχαία Ελλάδα και είπε ότι όλες οι φιλοσοφίες είναι ετεροχρονισμένες φιλοσοφίες της αρχαίας Ελλάδος. Έξυπνος Εβραίος. Είπε ότι το πορνείο του καπιταλισμού είναι το χρηματιστήριο και η πάσης φύσεως τζόγη κτλ. Και ότι η υπεραξία του εργάτη η υπεραξία του κεφαλαίου πρέπει να επιστρέφεται στον εργάτη. Καλά ήταν αυτά που είπε ο Μάρξ. Έχει πει αρκετά σωστά πράγματα ο Μάρξ, αλλά δεν μας είπε ότι έχει αντιγράψει την επικούριο φιλοσοφία, τον Επίκουρο δηλαδή, την αρχαία Ελλάδα, που ήταν λάτρης της αρχαίας Ελλάδος, γιατί ήξερε ότι μόνο εκεί υπάρχει η φιλοσοφία πραγματική και η αλήθεια. Την αντέγραψε λοιπόν και την έκανε κεφάλαιο. Το βιβλίο κεφάλαιο που έβγαλε το 1842 σε ηλικία 25 ετών μόνο. Λοιπόν, εγγονός και συνάδελφος του Ρότσιλ και το πραγματικό το όνομα σας λέω ότι ήταν Μαρδοχάη Λεβί.
Λοιπόν, είπε πολλά πράγματα σωστά ο Μάρξ, αλλά δεν ήταν τίποτα δικά του. Ήταν ένας πολύ καλός αντιγραφέας, όπως είναι οι περισσότεροι συγγραφείς, διότι οι περισσότεροι συγγραφείς δεν είναι συγγραφείς, είναι αντιγραφείς. Από τότε λοιπόν έχουμε τον κομμουνισμό, ο οποίος εδραιώθηκε βεβαίως και υλοποιήθηκε με τον Αβραάμ Μπεναρόγια το 1901 στη Θεσσαλονίκη με 2.000 Εβραιοβούλγαρους Θεσσαλονικής. Ο Αβραάμ Μπεναρόγια, ο οποίος και αυτός είπε για τον κομμουνισμό, ήταν το ΣΕΚΕ τότε, ήταν το Σοσιαλιστικό Εργατικό Κίνημα Ελλάδος. Μετά από ένα χρόνο το κάνανε ΚΚΕ, Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, και δεν το κάνανε ΕΚΚ, δηλαδή Ελληνικό Κομμουνιστικό Κόμμα, που θα αποδεικνυόταν ότι το ΚΚ είναι ελληνικό. Άμα το ήταν μπροστά, θα λέγανε Ελληνικό Κομμουνιστικό Κόμμα. Τώρα είναι πίσω. Σημαίνει Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, δηλαδή μια μερίδα, ξαναλέμε Κομμουνιστικό Κόμμα Βουλγαρίας, ξαναλέμε Κομμουνιστικό Κόμμα Βραζιλίας. Δεν είναι βραζιλιάνικο, είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα της Βραζιλίας. Είναι ένα κομμάτι του λαού, δεν είναι βραζιλιάνικο. Λοιπόν, κατάλαβα λοιπόν ότι παίζεται ένα βρωμερό παιχνίδι μέσα στην Ελλάδα. Κατάλαβα ότι η Ελλάδα, βέβαια μιλούσα και με κάποια ευτυχώς πολύ δυνατά άτομα τότε, τον Σταύρο τον Μιχαηλίδη, έναν άνθρωπο που ζει ακόμα στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, ο Θεός με βοήθησε να έχω. Μια ερώτησή μου, γιατί ήθελα να σας ρωτήσω αν υπήρχαν άνθρωποι που σας εμπνεύσανε και βρέθηκαν στην πορεία της ζωής σας που βοήθησαν προς αυτή την κατεύθυνση του να καταλάβετε κάποια πράγματα. Ναι, βεβαίως, βρεθήκανε δύο δυνατά άτομα τα οποία με τις γνώσεις του με βοήθησαν, αλλά πιστεύω και να μην βρισκόντουσαν. Εγώ είχα πάρει την πορεία μου, είχα πάρει τις αποφάσεις μου, είχα πάρει ότι η Ελλάδα δεν είναι Ελλάδα, είναι ένα παράπηγμα, είναι ένα υποκατάστατο, είναι ένα κράτος το οποίο βρίσκεται υποκατοχή. Έψαξα, το βρήκα, κατάλαβα ότι το 1821 αλλάξαμε τάφο και φύγαμε από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και πήγαμε με τη φιλική εταιρεία και με τον κοινοβουλευτισμό, πήγαμε στον εβραϊκό τάφο που λέω εγώ. Πήγαμε στους Άγγλους. Πήγαμε στους Άγγλους. Στους Άγγλους, στους Αμερικάνους, στους Εβραίους 100%. Λοιπόν, άρα η Ελλάδα δεν έχει απελευθερωθεί και συνεχίζει να είναι ματωμένη και σκλαβωμένη σήμερα, διότι αυτά τα κόμματα είναι όλα εβραϊκά, όλα μηδενός εξαιρουμένου. Τόσο κακός ήταν. Ναι. Για να περάσουμε, γιατί τελικά επιβεβαιώνετε και εσείς από τη δική σας πλευρά, ότι αυτά τα τρία μεγάλα ιδεολογικά προτάγματα, καπιταλισμός, κομμουνισμός, σοσιαλισμός, έγιναν για να εξυπηρετήσουν κάποιες καταστάσεις. Εγώ έτσι το καταλαβαίνω. Για να δημιουργήσουν εμφύλιο πόλεμο και στον ελληνικό λαό, αλλά και για ένα τέτοιο βεβαίως. Γιατί ποτέ ο Έλληνας δεν ήταν δεξιός ή αριστερός. Προφανώς, γιατί είχαμε φύγει περνάγαμε στη βιομηχανική επανάσταση και θέλαμε να σπάσουμε το καταστηγμένο της φεουδαρχίας, να μαζέψουμε τον κόσμο σε μεγάλες πόλεις και να τους δώσουμε να τρέφονται μέσα από κάποιες ιδεολογίες για να επιλέγει ο καθένας από το καλάθι τι θέλει να πάρει. Αλλά είπατε πάρα πολύ ωραία. Φαίνεται όμως τελικά, όπως είπατε για την περίοδο του 1990, ότι αυτοί όλοι μπορούν να συνεννοηθούν, να ομονοήσουν και να συστατευτούν όταν το χρήζουν οι περιστάσεις. Κύριε Σταύρου, στην Ελλάδα έχουμε κοινοβουλευτική δημοκρατία. Εγώ όμως θέλω να μου πείτε ποιος είναι ο πατέρας της δημοκρατίας, γιατί πολύ σωστά μιλήσατε για αντιγραφείς, ειδικά στο Μεσαίωνα έγινε μεγάλη σπέκουλα γύρω από αυτό το θέμα και βγήκαν ως διαφωτιστές άνθρωποι που αντέγραψαν τον ελληνικό πολιτισμό και τις ιδέες. Εμείς, για να πάμε στις ρίζες μας ως Έλληνες, ποιος είναι ο πρώτος που έβαλε την έννοια της δημοκρατίας και πόσο μάλλον της άμεσης, το τραπέζι το ιστορικό? Ο πρώτος είναι ο Κλεισθένης βεβαίως, το 508 π.Χ. Ο Κλεισθένης, και συνεχεία με την άμεση δημοκρατία υλοποίησε τα προτάγματα του Κλεισθένη ο Αρχέστρατος και ο εφιάλτης Σοφονίδου βασικά, οι οποίοι δεν τους ξέρει ο κόσμος, οι οποίοι μπουκάρανε μέσα στον Άριο Πάγο και σκοτώσανε όλους τους αεροπαγίτες, οι οποίοι ήταν οι πρώτοι φταίχτες για τους πολέμους που υπήρχαν μέχρι τότε, γιατί και η Ελλάδα εσπαράσεπε, όπως ξέρετε, από εμφυλίους πολέμους και από πολέμους. Λοιπόν, όταν εφαρμόστηκε η άμεση δημοκρατία, ο Κλεισθένης είπε ότι η δημοκρατία είναι
το κράτος του Δήμου, δηλαδή η πλειοψηφία, το 50/1, κράτος Δήμου, κράτος πλειοψηφίας, δηλαδή το 50/1, κράτος δημοψηφισμάτων, ότι πρέπει πάλι το 50/1 να αποφασίζει ο λαός με δημοψηφίσματα, κράτος κλήρωσης μεταξύ αρίστων όμως, κράτος κλήρωσης μεταξύ αρίστων, εκκληρώνονται τότε και οι δικαστές και οι πολιτικοί και οι δήμαρχοι και οι νομάρχες και οι αξιωματούχοι, αλλά μεταξύ αρίστων, έτσι. Και βεβαίως είπε ότι κράτος θανατικής ποινής για ιδεχθή και αποτρόπαια εγκλήματα. Εφάρμοσε τη θανατική ποινή, η οποία σκοτώνει, όπως ξέρετε, το αδίκημα, όχι τον άνθρωπο, διότι σε αποτρέπει να κάνεις το αδίκημα. Είχε καταλάβει λοιπόν ο Κλεισθένης ότι για να μην γίνονται αδικήματα, κακουργήματα, ιδεχθή και αποτρόπαια, πρέπει να εφαρμόσει μία ποινή η οποία θα φοβίζει τον άλλον. Αυτό σημαίνει η θανατική ποινή. Σε φοβίζει και δεν κάνεις το αδίκημα. Γιατί αν είναι να το κάνεις το αδίκημα, να σκοτώσεις ή να βιάσεις ή όπως κάνουν σήμερα να το κάνεις αδρενοχρώμιο ή να πιεις το αίμα του παιδιού, τι να το κάνω μετά εγώ? Άμα τον τιμωρήσεις, να τον πας φυλακή, οι οποίες είναι παιδικές χαρές και παιδικές κατασκηνώσεις. Λοιπόν, και σας πληροφορώ ότι την ποινική καταδίκη την είχαν ακόμα και για πλημελήματα, ακόμα και για πτέσματα. Και τι γινότανε? Δεν γινότανε ούτε το πτέσμα ούτε το πλημέλημα, δεν πήγαινε ο ομοφυλόφιλος ή κάποιος ο οποίος δεν πήγαινε ούτε καν για μάρτυρα στο δικαστήριο. Δεν σε δεχόντουσαν ούτε καν στα δημόσια ουρητήρια. Δεν σε δεχόντουσαν καν στον δημόσιο διάλογο. Σε λέγανε «κείνε εδώ», δηλαδή «κινείς την εδώ». Ή για οποιοδήποτε άλλο λόγο που σε θεωρούσαν ύποπτο για κάποια αξιόπινη πράξη, σου αφαιρούσαν το λόγο. Λοιπόν, όλες αυτές οι σκληρές ποινές, αλλά καλές ποινές ετεροχρονισμένα, διότι σε αποτρέπανε να κάνεις το αδίκημα. Σκοπός είναι να μην κάνεις το αδίκημα. Λοιπόν, αυτό ήταν η δημοκρατία του Κλεισθένη, το κράτος της πλειοψηφίας, το κράτος των δημοψηφισμάτων και το κράτος της κλήρωσης μεταξύ αρίστων. Έρχεται λοιπόν, σταματάει αυτή η πραγματική δημοκρατία το 462, η πραγματική σταματάει να εφαρμόζεται, έρχονται οι τύραννοι, έρχονται άλλου είδους δημοκρατίες, έρχονται οι τύραννοι των Αθηνών, γίνονται πάλι άλλες ανακατατάξεις. Τέλος πάντων, από το 462 μέχρι σήμερα δεν έχουμε την πραγματική δημοκρατία του Κλεισθένη και την πραγματική δημοκρατία του Καποδίστρια πολύ αργότερα βεβαίως, αλλά εμφανιστήκαν άλλα πολιτικά συστήματα, όπως ήταν η δικτατορία, όπως ήταν του προλεταριάτου, όχι του προλεταριάτου, η δικτατορία του κεφαλαίου, ήταν η φεουδαρχία, ήταν ο κοινοβουλευτισμός που ήρθε βεβαίως πολύ αργότερα το 1769-1860 στην Ελλάδα μετά τον Όθωνα. Λοιπόν, και από τότε πάμε από το κακό στο χειρότερο, γιατί ποτέ δεν είχαμε την πραγματική δημοκρατία και είχαμε κατ' επίφαση δημοκρατίες οι οποίες ήταν δικτατορίες, έτσι. Όλοι σήμερα από την άκρα δεξιά μέχρι την άκρα δεξιά λένε ότι είμαστε δημοκράτες. Όλοι, μηδενός εξαιρούμενος. Άμα ρωτήσει τη Νέα Δημοκρατία, εμείς είμαστε ένα δημοκρατικό κράτος. Άμα ρωτήσει του ΚΚ, εμείς είμαστε ένα δημοκρατικότατο κράτος, αλλά δεν μας λένε ότι σε ένα ελεύθερο κράτος μπορεί να είσαι κομμουνιστής. Σε ένα κομμουνιστικό κράτος μπορεί να είσαι ελεύθερος. Όχι, δεν μπορείς να είσαι ελεύθερος σε ένα κομμουνιστικό κράτος. Άρα, τι δημοκρατία έχεις όταν δεν μπορείς να εκφέρεις τον λόγο, το δημόσιο λόγο? Αυτό σημαίνει δημοσιολόγος. Να μπορείς να εκφράσεις το δημόσιο λόγο σου. Αυτό σημαίνει δημαγωγός. Να μπορεί να γίνεις ο αγωγός, ο αρχηγός του Δήμου, όπως ήταν ο Κλέονας. Δεν είναι εύκολο να γίνεις αρχηγός ενός Δήμου. Λοιπόν, αυτά σήμερα τα κατηγορούν βέβαια αυτοί, διότι είναι και αγράμματοι και οι μη μαθείς οι περισσότεροι. Αυτό είναι το κόμμα. Είναι μία σύναξη αχρήστων, οι οποίοι θέλουν να βρουν έναν χρήσιμο, έναν ικανό, να τον βάλουν μπροστά και με τη σημαία δήθεν του δεξιαριστερισμού και των συντηρητικών και των νεοφιλελεύθερων που έχουν βγει τώρα και των προοδευτικών και όλων αυτών των ιστών που έχουν βγάλει. Λοιπόν, αυτά τα κόμματα καταστρέψανε την δομή του ελληνισμού, διότι σε κάνει ένα άχρηστο άτομο να πιστεύεις ότι μόνο μέσα από το κόμμα μπορείς να αναδειχθείς και όχι μέσα από την αξία σου, μέσα από το μυαλό σου, μέσα από την εργασία σου, μέσα από την επιστήμη σου, μέσα από τη δουλειά σου. Πόσο μάλλον μέσα από την αξιοκρατία. Μπράβο. Δεν υπάρχει αξιοκρατία στα κόμματα.
Αλίμονο αν υπάρξει αξιοκρατία. Μόνο αξιοκρατία δεν υπάρχει. Μόνο στην πραγματική δημοκρατία υπάρχει, η οποία δημιουργεί λαοπρόβλητους ηγέτες και αξιωματούχους και όχι τοποθετημένους. Διότι αυτή τη στιγμή η ιδέα, τι σημαίνει η ιδέα? Είναι ο ιερός δεσμός Ελλήνων ανθρώπων αξιωματικών. Αξιωματικός δεν είναι αυτός ο οποίος είναι στο στρατό. Αξιωματικός είναι αυτός ο οποίος έχει ένα αξίωμα στη ζωή. Ενώνονται οι γιατροί, ενώνονται οι δικηγόροι, ενώνονται οι οικονομολόγοι για να κάνουν κάτι. Αυτό σημαίνει η ιδέα. Ιερός δεσμός Ελλήνων αξιωματικών. Λοιπόν, αυτό μηδενίζεται στον κοινοβουλευτισμό και σε όλα αυτά τα κόμματα, διότι όλα τα περιμένουν από τον κομματάρχη, ο οποίος τους τάζει λαγούς με πετραχίλια και στο τέλος τρώει αυτός τους λαγούς και αυτοί τρώνε τα πετραχίλια, έτσι. Ο κόσμος τρώει τα πετραχίλια, τρώει τις υποσχέσεις. Λοιπόν, γι' αυτό λέμε ότι ο κοινοβουλευτισμός του Όλιβερ Κρόμουελ, ο οποίος γεννήθηκε στην Αγγλία και υλοποιείται στην Ελλάδα, ενώ η πραγματική δημοκρατία, η οποία γεννήθηκε στην Ελλάδα, αλλά αυτή τη στιγμή κάνει καριέρα στο εξωτερικό, που είναι η Ελβετία δηλαδή και η Ισλανδία, αυτό είναι ανεπίτρεπτο. Πρέπει να επιστρέψει στα πατραγωνικά της εδάφη. Η δημοκρατία γεννήθηκε εδώ. Εδώ, από εδώ. Ναι. Αγαπητέ κύριε Σπύρου, θέλω όμως εγώ να μνημονεύσουμε και τον πρώτο που ξεκίνησε αυτή όλη την ιστορία περί δημοκρατίας, που ήταν ο Σόλων και ήταν και ένας από τους 7 σοφούς της αρχαιότητας. Βεβαίως, ο Σόλων βεβαίως. Και μετά πράγματι ο Κλεισθένης, όπως το περιγράφεται, έκανε την Αθηναϊκή δημοκρατία. Έκανε την Αθηναϊκή. Ναι. Σωστά. Ο Σόλων έβαλε τεράστιες βάσεις. Ο Σόλων, μετά ήταν ο Ανάρχασης, ο οποίος είπε ότι όποιος μπορεί να νομοθετεί μπορεί να εγκληματεί μετά τον Σόλωνα. Ήταν ο Πρωταγόρας, ο οποίος είπε ότι το δημόσιο συμφέρον είναι το δίκαιον είναι το δημόσιο συμφέρον. Ήταν ο Επίκτητος, ήταν ο Επίκουρος, οι οποίοι είπαν ότι όταν έχεις δίκαιο, όποιο τρόπο και να χρησιμοποιήσεις για να το ανέβρεις είναι νόμιμον. Έτσι, ήταν ο Ιπποκράτης ακόμα, ο οποίος μπορεί να ήταν της ιατρικής, αλλά ήταν και νομικός και έλεγε ότι κανένας δεν είναι υποχρεωμένος να υπακούει σε έναν παράνομο νόμο, έτσι, διότι ο νόμος αυτός δεν είναι νόμος, είναι υπόνομος, έτσι έλεγε ο Ιπποκράτης. Αυτοί λοιπόν ήταν οι πραγματικοί νομοθέτες και όχι οι σημερινοί, οι οποίοι δεν είναι νομοθέτες, είναι σκηνοθέτες ενός κουκλοθέατρου. Ταξιθέτες, δεν είναι νομικοί, είναι κομικοί πιστεύω εγώ. Και πάνω απ' όλα είναι τοποθετημένα ανθρωπάκια, τα οποία σκοπός τους είναι να υπακούουν και τα συμφέροντα των πολιτικών ταγών τους, των αρχηγών τους. Αυτή είναι ο ρόλος της δικαιοσύνης σήμερα, είναι να βαράει κοπανιαμέντα στην πολιτική εξουσία. Έτσι, γιατί είναι τοποθετημένη από την πολιτική εξουσία. Δεν είναι ούτε η δικαιοσύνη ανεξάρτητη, όπως δεν ήταν και ποτέ, ούτε η πολιτεία ανεξάρτητη, διότι είναι τοποθετημένη και η πολιτική αρχηγή. Όλοι αυτοί δεν είναι λαοπρόβλητοι, δηλαδή θεοπρόβλητοι. Δεν έχουν βγει με νόμους σιγορίας, ισονομίας, ισοδικίας που ανταποκρίνονται στο ρήμα νέμο, που σημαίνει κατανέμο. Δηλαδή νέμο κατανέμο σημαίνει σιγορό, ισονομώ, ισοδικό. Έχουμε τα ίδια δικαιώματα και τις ίδιες υποχρεώσεις. Και αυτό αποδεικνύεται από το άρθρο 86, το οποίο είναι ένα κατάπτυστο άρθρο, το οποίο επικυρώνει και κατοχυρώνει το ακαταδίωκτο των επιόρκων. Αυτό είναι η ασυλία. Η ασυλία επικυρώνει και κατοχυρώνει το ακαταδίωκτο των επιόρκων. Ενώ το άρθρο 4 του Συντάγματος λέει ότι είμαστε όλοι ίσοι ενώπιον του νόμου και πρέπει να έχουμε τα ίδια δικαιώματα και τις ίδιες υποχρεώσεις, όπως ήταν στην αρχαία ελληνική δημοκρατία, στη δημοκρατία του Δήμου, που για να γίνεις τότε βουλευτής έπρεπε καταρχήν να καταθέσεις ως εγγύηση τα σανδάλια σου. Εάν αποτύχανες σαν βουλευτής, σου παίρνανε και τα σανδάλια και κυκλοφορούσες ξυπόλυτος, αποδεικνυόμενος ότι είσαι ένας αποτυχημένος βουλευτής. Δεν είχε κανένα άλλο προνόμιο τότε ο βουλευτής, το μόνο προνόμιο ότι δεν φιλούσε νυχτερινή σκοπιά, αυτό ήταν το μόνο του προνόμιό του, και αποδεικνύεται και από το μισθό του που ήταν μία μνά την ημέρα. Τότε οι βουλευτές κατά τη διάρκεια της Αθηναϊκής Δημοκρατίας παίρνανε μία μνά την ημέρα. Ενώ ο οικοδόμος έπαιρνε 2 μνάδες την ημέρα. Δηλαδή ο οικοδόμος είχε διπλάσιο μισθό από τον Έλληνα βουλευτή. Πώς λειτουργούν κατά την άποψή σας τα κόμματα και πώς φτάνει κάποιος από μια απλή ταύτιση με μια ιδεολογία και μπαίνοντας μέσα σε ένα κόμμα, δηλαδή όταν εγγράφεται, να φτάσει να γίνει υποψήφιος βουλευτής και εν δυνάμει μεθαύριο και υπουργός?
Ναι. Υπάρχει κάποιος μηχανισμός που αξιολογείσαι προκειμένου να γίνεις υποψήφιος για βουλευτής και πόσο μάλλον μετά να πάρεις θέσεις? Ναι. Άμα έχεις κάποια προσόντα, όσο πιο προσκυνημένος, συμφωνημένος, γονατισμένος είσαι, αυτά είναι τα προσόντα. Προσκυνημένος, συμφωνημένος και γονατισμένος στο ένα αγώνα. Να συμφωνείς με τις απόψεις του αρχηγού σου, έτσι, του κάθε Μητσοτάκη, για να σε βάλει στο ψηφοδέλτιο. Πρέπει να συμφωνείς σε όλα με τον Μητσοτάκη. Αν δεν συμφωνείς, δεν πάει να ξέρεις 15 ξένες γλώσσες. Θα πει φύγει από το γάμο, δεν σε βάζω στο ψηφοδέλτιο. Αυτό είναι το άκρον άρτον της αθλιότητος. Το ότι περιμένεις από έναν βλάκα να σε τοποθετήσει σε ένα δημοψήφισμα. Ενώ στην άμεση δημοκρατία πας και δηλώνεις απλώς ότι θέλω να συμμετάσχω. Και σε ψηφίζει η άμεση δημοκρατία. Άρα υπενήσεστε εμέσως πριν σαφώς, ναι, ότι ακόμα κι αν υπήρχαν ή υπάρχουν καθαροί άνθρωποι με την έννοια ότι αγαπάνε την πατρίδα, άσχετα σε ποιο κόμμα βρίσκονται, καρατομούνται αυτοί από ένα σημείο και μετά. 1000%. Για να είσαι καλός στην πολιτική πρέπει να είσαι νενέκος, να είσαι του ναι, πρέπει να είσαι κουτσαμπάκι, πρέπει να είσαι γενίτσαρος, πρέπει να είσαι προσκυνημένος, πρέπει να συμφωνείς με όσα λέει βασικά ο αρχηγός σου, έτσι, ο οποίος, λοιπόν, δεν μέτρα. Βέβαια, χρειάζονται κάποιον ο οποίος μπορεί να μιλήσει, να εκφραστεί, να έχει μια ρητορία, να ανεβεί. Λοιπόν, βεβαίως, εγώ πιστεύω ότι στα κόμματα μέσα γίνεται μεγάλη καρατόμηση σε αυτόν τον οποίο είναι υπέρ του προέδρου τους και αυτόν οι οποίοι δηλαδή δεν υπόσχονται ότι θα είναι πιστοί στον πρόεδρο. Και από εκεί γίνεται η επιλογή, ας πούμε, έτσι. Από εκεί γίνεται η επιλογή. Δεν γίνεται η επιλογή βάση γνώσης και κουλτούρας και φιλοσοφίας που έχεις. Γίνεται η επιλογή βάση αφοσίωσης που έχεις στον σφάξε με αγάμου να γιάσου. Άρα εσείς περιγράφετε τώρα ότι κατά βάση είναι και προσωποκεντρικά τα κόμματα. Μπράβο. Αυτή είναι η σωστή λέξη. Προσωποκεντρικά 100%. Βεβαίως, προσωποκεντρικά. Λατρεύω, σφάξε με αγάμου να γιάσω. Εσύ είσαι ο Θεός μου, εσύ είσαι ο σωτήρας μου, εσύ είσαι ο ηγέτης μου, εσύ είσαι ο οικέτης μου, εσύ είσαι ο απελευθερωτής μου. Και βέβαια εδώ να θυμηθούμε, κύριε Σπύρο, γιατί έχουν ακουστεί διάφορα πράγματα κατά καιρούς από κάποιους μεγάλους πολιτικούς, εντός ή εκτός εισαγωγικών, που έχουν πετάξει αλήθειες. Ο πρώτος που μου έρχεται στη μνήμη μου, τέλος πάντων, ας το πούμε έτσι, ο αείμνηστος Κωνσταντίνος Καραμανλής, ότι στην πολιτική, λέει, γίνονται πράγματα που δεν λέγονται και λέγονται πράγματα που δεν γίνονται. Πολύ σημαντική κουβέντα αυτή. Πολύ σημαντική. Όπως είπε και κάτι άλλο, ότι η πολιτική 90% σε βλάπτει και 10% σε ωφελεί. Δηλαδή, όχι είπε... Ναι, πολύ καλά το. Λοιπόν, είπε ότι η δημοσιότητα 90% βλάπτει και 10% η δημοσιότητα. Ο δεύτερος που μου έρχεται στο μυαλό είναι ο Αβέροφ, ο οποίος είχε πει το ανεκδιήγητον, όποιος φύγει από το Μαντρί, γιατί συνδέεται με αυτά που είπαμε πριν, θα τον φάνε οι λύκοι. Βεβαίως. Και είχαμε δει στο παρελθόν κάποιους ανθρώπους σε διάφορα κόμματα που προσπάθησαν να αυτονομηθούν, είχαν λίγο παραπάνω ευαισθησίες, κάποιοι προσπάθησαν να κάνουν και δικά τους κόμματα, αλλά δυστυχώς τους έφαγε ο λύκος. Συμφωνώ απόλυτα εγώ από αυτό, βεβαίως. Είναι ένα πραγματικά μαντρί το κάθε κόμμα. Τώρα βέβαια αν φύγεις από το μαντρί θα σε φάει ο λύκος. Αν μείνεις στο μαντρί θα σε φάει ο Τσοπάνης. είναι να διαλέξεις. Θα σε φάει πάντως. Κάποιος θα σε φάει. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να γίνεις, να φύγεις από το μαντρί, αλλά να γίνεις όχι κατσίκι αλλά αγριοκάτσικο, διότι κανένα πρόβατο δεν σώθηκε μπελάζοντας. Λοιπόν, εάν γίνεις αγριοκάτσικο, μπορείς να φύγεις από το μαντρί. Αν φύγεις και γίνεις πρόβατο πάλι, θα σε φάει και ο λύκος και λοιπόν. Κύριε Σπύρο, είναι μια μορφή συνωμοσίας, μια και λέμε τώρα για τα κόμματα και τους κομματικούς μηχανισμούς, το να μεθοδεύω να βάλω κάποιους ανθρώπους εκμεταλλευόμενος τα πάθη, τις αδυναμίες τους, την καθημερινότητά τους, σε θέσεις π.χ. στο δημόσιο προκειμένου να τους έχω ενέχειρο. Δεν είναι μια συνωμοσία αυτό? Αυτό βεβαίως δεν είναι μια συνωμοσία. Αυτό βεβαίως συνωμοτείται υπέρ του αρχηγού. Πάλι είναι για να νιώθει ισχυρός ο αρχηγός, για να νιώθει σίγουρος, για να δει θα τον ρίξουν εκ των έσω κτλ. Λοιπόν, είναι πρετοριανή του πρέτορα. Είναι
Είναι όλοι τους επιμένω, ναι. ξέρετε, επίτηδες σήμερα σε αυτή τη λέξη, γιατί δεν έχει δαιμονοποιηθεί από το ίδιο το σύστημα για να μπορέσει να αφοπλιστεί η σημασία της. Άρα υπάρχουν συνωμοσίες, όπως το είπαμε και πριν. Και μάλιστα συμβαίνουν ακόμα και σήμερα. Πόσο μάλλον, κύριε Σπύρου, για πείτε μου τώρα, στο παγκόσμιο στερέωμα, να πάμε λίγο στα εξωτερικά γεγονότα, στην εξωτερική πολιτική, εκεί δεν υπάρχουν, λέτε εσείς, συνωμοσίες προς όφελος κάποιων ολιγαρχών, κάποιων οι οποίοι υπάρχουν ή όχι, τι φαντάζεστε? 1000% υπάρχουν συνωμοσίες για να στηρίξουν τον ολιγάρχη, να στηρίξουν τον πολιτικό, λοιπόν, για να θοπεύσουν κάποιον ο οποίος είναι μέσα στο κόμμα αλλά είναι αντίθετος, όπως έλεγε ο Τσόρτσι. Έλεγε ότι η πραγματική εχθρή σου είναι μέσα στο κόμμα. Οι αντίπαλοι σου είναι εκτός από το κόμμα. Αυτό έλεγε ο Τσόρτσι. Οι αντίπαλοι σου είναι εκτός κόμμα. Η πραγματική εχθρή σου όμως είναι μέσα στο κόμμα. Γι' αυτό γίνονται συνωμοσίες μεταξύ τους, για να κοιτάξουν ποιος μέσα στο κόμμα είναι εναντίον τους, ποιος στοπεύει την αρχηγία και ο ένας να φάει τον άλλο. Όπως γίνεται τώρα και στη Νέα Δημοκρατία με τους Σαμαρικούς, με τους Καραμαλικούς, με τους Δένδια κτλ. Πάντα είναι ένα σφαγείο, ειδικά στα μεγάλα κόμματα, είναι ένα σφαγείο. Είναι ένα υποκριτικό κουκλοθέατρο και παίζουν όλοι ένα κουκλοθέατρο που σκοπό έχει από... Σχολιάστε μου, κύριε Σπύρου, κάτι, γιατί και αυτό δεν είμαι τα προηγούμενα που είπατε βασικά εσείς και εγώ απλά λίγο βοηθάω. Πώς σας φαίνεται, είναι ρητορική ερώτηση, αλλά απλά θέλω να το στοχοποιήσετε. Μέσα σε ένα κόμμα όπως είναι η Νέα Δημοκρατία, με ένα ιδεολογικό πρόταγμα συγκεκριμένο, να μπαίνουν φυτευτοί πάρα πολύ από την πλευρά του πανελλήνιου σοσιαλιστικού κινήματος. Τι μας λέει αυτό? Αυτό λέει ότι είναι όλοι οι ίδιοι ένα κόμμα, το οποίο είναι το κόμμα της Βουλής των Μασόνων, όλα τα άλλα είναι τοπονύμια. Παριστάνουν τους δεξιούς και τους αριστερούς. Στην πραγματικότητα, όποιος μπει μέσα στην Κνεσέτ, δεν είναι Βουλή, είναι Κνεσέτ. Είναι Εβραϊκή Βουλή. Όποιος μπει εκεί πέρα μέσα έχουν όλοι τις ίδιες απόψεις. Μην βλέπετε τώρα που το παίζουν δεξιοί και αριστεροί. Λοιπόν, γι' αυτό τα βρίσκουν μεταξύ τους, γι' αυτό και τα μικρά κόμματα, τα οποία είναι πολύ χειρότερα από τα μεγάλα, όταν μπουν μέσα στη Βουλή, κοιτάνε να γίνουν μεγάλα. Για να γίνουν μεγάλα πρέπει να συνεργαστούν με τα μεγάλα, μήπως πάρουν κάποιο υπουργείο, μήπως πάρουν περισσότερες επιχορηγήσεις, γιατί πληρώνονται από τον ίδιο ταμείο, από τον Μπεν Σαβί, από τον Στουρνάρα, ο οποίος δεν αλλάζει ποτέ. Και έχουν τον ίδιο αρχηγό, έτσι. Λοιπόν, δεν είναι ο Χριστός τους ο αρχηγός. Όλοι φοράνε κιπά, όλοι προσκυνάνε στην 7φωτη Χανουκά και στην 9φωτη, άρα δεν μπορεί να είναι ο Χριστός εκεί μέσα ο αρχηγός τους, είναι μάλλον ο Ρότσιλ, όχι μάλλον, είμαι σίγουρος. Άρα όλοι έχουν τον ίδιο αρχηγό και τον ίδιο ταμεία και βρίσκονται στο ίδιο καταγώδιο, στην Κνεσέτ που λέω εγώ, ούτε καν... Συγγνώμη, δεν είναι, άμα ήταν η Δημοκρατία θα λεγόταν Δημοβούλιο. Δημοβούλιο, όπως λεγόταν στην αρχαία Ελλάδα. Τώρα λέγεται Κοινοβούλιο, διότι είναι κοινοβουλευτισμός. Σωστά. Είναι κοινοβουλευτισμός. Αλλά θα σας πω κάτι, επειδή κάποιοι βρίσκουν αυτή την ευκαιρία για να αποδομήσουν τις συνωμοσίες. Ναι, ναι. Λένε υποτιμητικά συνωμοσιολογίες, παρότι η λέξη αυτή σημαίνει ότι ασχολούμαι πραγματικά με συνωμοσίες, έτσι. Ο λόγος. Εγώ λοιπόν δεν θα πω ότι είναι ντε και καλά οι Εβραίοι, όπως το είπατε, για να κάνω το συνήγορο του διαβόλου. Το σίγουρο είναι όμως ότι και με τα μνημόνια εν τέλει φάνηκε ότι η Ελλάδα δεν είναι ανεξάρτητη, έχει πάρει άπειρες φορές δάνεια, αρχής γενομένης το 1830 ως κράτος, άρα το σίγουρο είναι ότι υπάρχει εδώ υψηλή κυριότητα και κυδαιμονία. Τώρα, αν παρακάτω, σε δεύτερη και τρίτη ανάγνωση κάποιες ομάδες, όπως αναφέρετε εσείς αυτές, παίζουν και αυτές ένα ρόλο, είναι σε δεύτερο επίπεδο και σαφώς βέβαια το ακούμε και αυτό, έτσι, δεν σημαίνει ότι... Αλλά η ομπρέλα, γιατί ξέρετε τι πιστεύω, κύριε Σπύρο, δεν είναι σίγουρο και κατά ανάγκη ότι όλοι αυτοί μπορεί να είναι Εβραίοι ή οτιδήποτε. Μπορεί να είναι απλά άνθρωποι ισχυροί του πλούτου, έτσι, που συνομολογούν σε μια κοινή συνωμοσία σε ό,τι αφορά τη χώρα, δηλαδή
ότι τη θέλουμε υποταγμένη, να την εκμεταλλευόμαστε και να βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση. Ναι. Αν δεν είναι Εβραίοι, γίνονται μασόνοι, που είναι ακόμα χειρότερα, διότι όπως ξέρετε η μασονία είναι ο πρόδρομος του εβραϊσμού και όποιος είναι τέκτονα σήμερα εκπίπτει και του ελληνισμού και του χριστιανισμού. Ναι. Εγώ θα έλεγα, κύριε Σπύρο, γιατί θα συμφωνήσω μαζί σας στον κορμό αυτής της τελευταίας τοποθέτησης, ναι. ότι για να περάσουν σε ένα επόμενο στάδιο, ναι. τη τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, θεοποιώντας την τεχνητή νοημοσύνη και εκμεταλλευόμενη σε οικονομικό και όχι μόνο μέγεθος, θέλουν να διώξουμε από τη μέση και το χριστιανισμό, και τη φυσική και τη θεϊκή νοημοσύνη, γι' αυτό λέγεται τεχνητή νοημοσύνη. Ακριβώς. Και με την αρχαία ελληνική γραμματεία βέβαια παίζουν ένα άλλο παιχνίδι, κατά την άποψή μου πιο ύπουλο. Θέλουν να την κρατήσουν για να έχουν ένα ιδεολογικό πρόταγμα στη μετάβαση της νέας εποχής, αλλά αλλοιωμένοι και κατατοδοκούν. Ναι. Κατά το γουστάρο και κατά το δοκούν, βεβαίως. Διότι η Ελλάδα δεν αμφισβητείται. Γιατί είδαμε, κύριε Σπύρου, μια και μου ήρθε τώρα στο μυαλό, τι έσχοι έγιναν τους Ολυμπιακούς αγώνες τους τελευταίους, όπου μπολιάστηκαν οι αγώνες με τη νέα μόδα παύλα ταυτότητα των ΛΟΑΤΚΙ. Βεβαίως, αυτό είναι. Ποιο είναι το πιο σημαντικό που θέλετε εσείς να καταλάβει ο κόσμος μέσα από όλα αυτά που λέτε? Μάλιστα, πολύ ωραία ερώτηση. Εμένα με ενδιαφέρει να καταλάβει ο κόσμος ότι η σημερινή πολιτική κατάσταση, δηλαδή αυτό που έχουμε, το πολίτευμα που έχουμε, πρέπει να ανατραπεί. Πρέπει να ανατραπεί κατεπηγόντως το άρθρο 1 του Συντάγματος, το οποίο είναι ένα κατάπτυστο άρθρο, όπως και το περισσότερο Σύνταγμα είναι κατάπτυστο, το οποίο λέει ότι το επίσημο πολίτευμα της Ελλάδος είναι η κοινοβουλευτική δημοκρατία και θεμέλιος λίθος αυτής είναι η λαϊκή κυριαρχία. Ούτε κοινοβουλευτική είναι δημοκρατία, ούτε είχαμε ποτέ λαϊκή κυριαρχία στην Ελλάδα, διότι όταν ψηφίζεις ή ψηφίσεις ή δεν ψηφίσεις θα ψοφίσεις, και όταν ψηφίζεις και ψοφίζεις κάθε 4 χρόνια, αυτό δεν λέγεται λαϊκή κυριαρχία. Δηλαδή πας μισή ώρα κάθε 4 χρόνια, ψηφίζεις και δίνεις λευκή επιταγή σε αυτόν που ψήφιζες να σε ξεφτυλίσει για 4 ολόκληρα χρόνια, φτιάχνοντας νόμους οι οποίοι είναι υπόνομοι. Αυτή είναι η λαϊκή κυριαρχία. Έχει καμία σχέση, όπως λέει το άρθρο 1, κοινοβουλευτική δημοκρατία? Ποια είναι η κοινοβουλευτική δημοκρατία? Ο κοινοβουλευτισμός του 1765 του Όλιβερ Κρόμουελ έχει καμία σχέση με την δημοκρατία του 508 του Κλεισθένη και του Αρχέστρατου? Γιατί κοροϊδεύετε τον κόσμο μέσα από το Σύνταγμα? Γιατί είστε απατεώνες. Εγώ τι προσπαθώ λοιπόν τώρα να κάνω? Να ανατρέψω αυτό το πολίτευμα και να φέρουμε την Ελλάδα στο πραγματικό πολίτευμα της άμεσης δημοκρατίας, της πραγματικής δημοκρατίας, της συμμετοχικής δημοκρατίας και όχι της αμέτοχης δημοκρατίας του ενός. Δεν μπορεί να είναι δημοκρατία όταν αποφασίζει ένα. Στην αρχαία Ελλάδα γινόταν κάθε 10 μέρες δημοψήφισμα. Το ξέρετε αυτό το πράγμα? Στην Ελβετία σήμερα, που είναι ο καθρέφτης της δημοκρατίας, και στην Ισλανδία γίνονται κάθε 15, κάθε 20 μέρες δημοψηφίσματα. Και εδώ τα τελευταία 4 χρόνια, τα τελευταία 80 χρόνια έχουν γίνει 4 δημοψηφίσματα. Δηλαδή η δημοκρατία γεννήθηκε εδώ και κάνει καριέρα στο εξωτερικό, και εδώ έχουμε τον κοινοβουλευτισμό που είναι σαν την θάλασσα και επιπλέον οι φελοί και τα σκατά, Αυτό σημαίνει κοινοβουλευτισμός. Επιπλέον οι φελοί και τα σκατά που διαλέγει ο κάθε πολιτικός αρχηγός. Δεν είναι δημοκρατία αυτό που έχουμε τώρα, δεν είναι το κράτος δήμου, διότι δεν γίνονται ποτέ δημοψηφίσματα, διότι δεν συμμετέχει ο λαός στα προβλήματα, είναι τελείως αμέτωχος, έτσι, αποκλεισμένος για 4 ολόκληρα χρόνια, και συμμετέχει ένας ψυχασθενής, αγράμματος, λαθραναγνώστης, ανύπαρκτος, έτσι, και παίρνει τις αποφάσεις εν λευκό για τα πάντα. Ποιος θα είναι πρόεδρος του Αριοπάγου, Συμβουλή της Επικρατείας, του Ελεκτικού Συνεδρίου, με το άρθρο 90 που έχουν φτιάξει το Σύνταγμα, παράγραφος 2, φαίνεται πεντακάθαρα ότι όλοι αυτοί είναι τοποθετημένοι δικαστικοί, φαίνεται, ενώ θα έπρεπε να είναι λαοπρόβλητοι μέσα από το σώμα των δικαστών, να βγαίνουν δηλαδή μέσα από την ψηφοφορία των Ελλήνων δικαστών. Οι δικαστές έπρεπε να ψηφίζουν ποιος είναι ο πρόεδρος τους, όχι να τοποθετείται από το Μητσοτάκη. Η κάθε Κλάπα, η κάθε Αδελήνη και ο κάθε Ντογιάκος. Είναι ντροπή για τη Νέα Δημοκρατία, για τη δικαιοσύνη να έχουν τέτοιους εκπροσώπους. Αυτοί δεν τους εκπροσωπούν, αυτοί τους ευτελίζουν και τους ξεφτιλίζουν. Το ίδιο έπρεπε να γίνει, αυτό λέμε εμείς, και στο στράτευμα.
Πρέπει ο αρχηγός των όπλων δυνάμεων και τα λοιπά, ναυτικού και πολεμικού και αεροπορίας, να βγαίνουν μέσα από δημοψήφισμα των Ελλήνων αξιωματικών, οι οποίοι ξέρουν ποιος κάνει. Το ίδιο γίνεται και στην αστυνομία. Όλοι αυτοί είναι τοποθετημένοι από ένα άτομο. Να σας πω κάτι, κύριε Σπύρου. Ναι. Οι δήμοι θα μπορούσαν να παίξουν κάποιον σημαντικό. Γιατί εκεί τουλάχιστον μέχρι σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, ισχύει η έννοια της πλειοψηφίας, δηλαδή του 50 και κάτι. Γι' αυτό και υπάρχουν και επαναληπτικές εκλογές. Μάλιστα. Θα μπορούσε, σαν πρώτο βαθμό, αυτά όλα που λέτε, να πιέσουν οι δημότες, τους εκάστοτε δημάρχους, να γίνουν λίγο πιο συμμετοχικές οι αποφάσεις. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε χρόνο για να γίνουν λίγο πιο συμμετοχικές. Πρέπει πολύ σύντομα να γίνουν συμμετοχικές, διότι έρχεται τσουνάμι νόμων, οι οποίοι θα σκοτώσουν τον ελληνικό λαό, διότι οι νόμοι αυτοί δεν είναι νόμοι, είναι υπόνομοι. Αυτό που γίνεται στους δήμους, ναι μεν είναι καλό, αλλά είναι και κακό. Διότι όταν ένας δήμος ανεξαρτητοποιείται από την πολιτική εξουσία, εξαγοράζεται από την ευρωπαϊκή. Δηλαδή θα μπορούν να δέχονται κονδύλια και να επακούουν κατευθείαν στην Ευρώπη και να κάνουν πράγματα τα οποία είναι ενάντια στο κράτος, δηλαδή στην κεντρική κυβέρνηση. Που εγώ θα ήθελα η κεντρική κυβέρνηση να είναι πρωθυπουργός ο λαός, να αποφασίζει ο λαός. Λοιπόν, και οι δήμοι λοιπόν πρέπει να πάνε στην άμεση δημοκρατία, αφού πρώτα το κράτος εφαρμόσει την άμεση δημοκρατία και κάνει πρωθυπουργό το λαό. Να αποφασίζει ο λαός δηλαδή. Με δημοψηφίσματα κάθε 15 μέρες, κάθε 10, κάθε 5 μέρες ή ακόμα και κάθε μέρα. Αυτό σημαίνει άμεση δημοκρατία. Δεν είναι κοινοβουλευτισμός. Λοιπόν, δεν είχαμε ποτέ αυτό. Προσπαθούμε να κάνουμε και να καταλάβει ο ελληνικός λαός ότι πρέπει να συμμετάσχει. Διότι έλεγε ο Πλάτωνας ότι αν δεν συμμετάσχεις στα κοινά, είσαι καταδικασμένος να σε δικήσει ο χειρότερός σου. Έλεγε ο Αριστοτέλης ότι κάθε μας κίνηση πρέπει να είναι μια πολιτική πράξη που θα καλυτερέψει το μέλλον των παιδιών μας. Ο κάθε πολίτης λοιπόν πρέπει να γίνει πολίτης, οπλίτης, δικαστής και νομοθέτης και να αποφασίζει αυτός για τον μέλλον του, όχι ο κάθε αγράμματος. Βεβαίως. Φτάσαμε σε ένα σημείο τώρα για να σας ρωτήσω, ακριβώς εδώ κολλάει. Πώς μπορούν λοιπόν άνθρωποι τώρα, κύριε Σπύρου, με διαφορετικές απόψεις, όπως αυτές που αναφέρατε πριν, στον χώρο της Εκκλησίας, στον χώρο των πολιτικών, με κόμματα, υποκόμματα, κινήματα, παρακινήματα, πώς μπορούν να συνεργαστούν και να λύσουν τα προβλήματα που επισημαίνεται τόση ώρα? Δηλαδή, είναι δυνατόν να συμβεί αυτό? Το βλέπω πάρα πολύ δύσκολο να ενωθεί ο Ολυμπιακός με τον Παναθηναϊκό. Το βλέπω πάρα πολύ δύσκολο να ενωθεί ο πρωταγωνιστής με τον κομπάρσο. Πάρα πολύ δύσκολο να ενωθεί ο εξουσιαστής με τον εξουσιαζόμενο. Πάρα πολύ δύσκολο να ενωθεί ο χορτάτος με τον πεινασμένο. Έτσι, πάρα πολύ δύσκολο να ενωθεί ο δεξιός με τον αριστερό. Αυτό κάνανε. Δημιουργήσανε εμφύλιο πόλεμο και διαιρέσανε σε 1000 κομμάτια τον ελληνισμό. Βεβαίως, οι ομοειδεάτες που είναι ομοειδεάτες και μάχονται για τις ιδέες του, γιατί αν δεν μάχεσαι για τις ιδέες σου ή εσύ φταίς οι ιδέες σου, οι ομοειδεάτες, εμείς ας πούμε, μπορώ να σας πω για μας τώρα, για τους αμέσως δημοκράτες, εμείς ήδη έχουμε ενωθεί και δόξα τω Θεώ είμαστε χιλιάδες. Να είστε σίγουροι ότι είμαστε. Έχουμε ενωθεί. Ας ενωθούν λοιπόν και οι άλλοι και τα βρίσκουμε μετά και θα δούμε πώς θα ενωθούμε, που δεν ενώνεται τώρα ο Μεσοδημοκράτης με τον Νέο Δημοκράτη και με τον Πασογκατζή, δεν γίνεται, μας διαλύσανε τελείως. Απλώς εμείς μπορούμε να αποδείξουμε ότι η σωτηρία της Ελλάδος είναι η άμεση δημοκρατία του Κλεισθένη και όχι ο κοινοβουλευτισμός της Νέας Δημοκρατίας, του Πασόκ και του ΚΚ. Διότι διαλύσανε επί 80 χρόνια την Ελλάδα. Εμείς μπορούμε να τα αποδείξουμε. Αυτοί μπορούν να μας αποδείξουν ότι η άμεση δημοκρατία έχει διαλυθεί, όταν εμείς το μοντέλο μας είναι η Ελβετία και η Ισλανδία, οι οποίοι ευημερούν σήμερα. Αυτοί ποιο μοντέλο κομμουνιστικό ή καπιταλιστικό έχουν να μας δείξουν? Το μοντέλο λοιπόν. Μισό λεπτό. Το μοντέλο του καπιταλισμού ήταν η αντιπροσωπεία του καπιταλισμού που είναι στην Αμερική. Διαλύθηκε το μοντέλο αυτό. Διαλύθηκε η Αμερική. Και εμείς κρατάμε εδώ πέρα το εργοστάσιο. Δηλαδή έκλεισε η αντιπροσωπεία και εμείς κρατάμε το εργοστάσιο και λέμε ότι είμαστε δεξιοί. Η αντιπροσωπεία του κομμουνισμού που ήταν στη Ρωσία διαλύθηκε και εμείς κρατάμε εδώ πέρα το εργοστάσιο και λέμε ότι είμαστε κομμουνιστές. Αυτοί μπορούν να μας πούνε πού διαλύθηκε η άμεση δημοκρατία? Να μας πούνε μία άμεση ελληνική δημοκρατία του Κλεισθένη, η οποία έχει διαλυθεί. Πότε διαλύθηκε και πού διαλύθηκε? Τους προκαλούμε να βγουν εδώ πέρα.
Ναι. Να κάνουμε μια υπόθεση εργασίας τώρα και να πούμε το εξής. Ότι με κάποιο μαγικό τρόπο αναλαμβάνει αύριο την ηγεσία της χώρας ένα σύστημα το οποίο μας περνάει στην άμεση δημοκρατία. Έτσι. Η ερώτηση ποια είναι? Καλά τα δημοψηφίσματα που είπατε, το πώς θα λειτουργήσει η άμεση δημοκρατία, τα έχετε περιγράψει. Με τις δυνάμεις εκείνες, π.χ. την Ευρωπαϊκή Ένωση και όχι μόνο αυτούς που έχουν την υψηλή κυριότητα μέσα από διάφορους τρόπους και καταστάσεις, τι θα κάνει ένα τέτοιο σύστημα? Θα βγει εναντίον και κόντρα ή όχι, θα βέβαια. Όχι βέβαια, είμαστε η κόρη του Αγίνορος και η αδελφή του Κάδμου, η Ευρώπη. Είναι Ελλάδα, δεν υπήρξε ποτέ Ευρώπη, ούτε είναι Ευρώπη αυτή. Πρέπει να καταλάβουν και οι Ευρωπαίοι ότι είναι Έλληνες. Διότι άμα είχαμε χάσει τη μάχη του Μαραθώνα με τον... Λοιπόν, δεν θα υπήρχε αυτή τη στιγμή η Ευρώπη, έτσι, ούτε Αγγλία, ούτε Γαλλία, ούτε Γερμανία. Η Deutschland, η Γερμανία, είναι η γη του Δία. Deus Land. Λοιπόν, να τα αφήσουν αυτά ότι είναι Γερμανοί. Είναι Έλληνες και οφείλουν την ύπαρξή τους στους Έλληνες, οι οποίοι επί 700 χρόνια αντιμετωπίσανε τους μουσουλμάνους. Δεν μπορέσαν οι μουσουλμάνοι να κατακτήσουν την Ευρώπη επί 700 χρόνια με πολέμους και την κατακτούν τώρα με τους κοινοβουλευτισμούς, όταν τους προσκαλούν τους μουσουλμάνους εδώ πέρα και τους δίνουν δικαιώματα, τους δίνουν επιδόματα κτλ. Τώρα πάει να καταργηθεί με το σχέδιο Μαρακές που ψήφισε ο Τσίπρας και όλοι οι άλλοι βέβαια, έτσι. Λοιπόν, δεν υπήρξε ποτέ Γερμανία και Αγγλία, αυτά είναι όλα ελληνικά. Μπήκε ο ξενοφόνος Ζολότας στο αγγλικό κοινοβούλιο και μίλησε με 2.000 λέξεις αγγλικά την ελληνική γλώσσα. Ο ξενοφόνος Ζολότας, ο πρώην πρωθυπουργός. Ποια Αγγλία, για ποια Αγγλία μιλάτε ρε μάγκες? Δεν υπήρξε. Όλη η Ελλάδα, όλος ο κόσμος είναι Ελλάδα. Εάν δεν υπήρχε η Ελλάδα, δεν θα υπήρχε τίποτε άλλο. Θα είχατε γίνει το πολύ μουσουλμάνοι όλοι. Τώρα θα είσαστε Ιουσουφάκια. Στα 4 θα είσαστε. Λοιπόν, η άμεση δημοκρατία λοιπόν αγαπάει την Ευρώπη, διότι είναι Ελλάδα. Αλλά τι θα γίνει στην άμεση δημοκρατία? Βεβαίως και θα υπάρχει ένας πρωθυπουργός ή ένας πρόεδρος δημοκρατίας ή ένας υπουργός, ο οποίος θα εκτελεί τις εντολές του ελληνικού λαού και θα αντιπροσωπεύει βεβαίως τον ελληνικό λαό στα διεθνή φόρουμ. Δεν θα κλειστούμε μέσα στα σύνορά μας. Γι' αυτό έχουμε πει ότι όταν μπούμε στις πρώτες 20 μέρες θα δημιουργηθεί ένα προσωρινό πολίτευμα, μια προσωρινή κυβέρνηση. Παραμένουν οι βουλευτές και οι υπουργοί της Νέας Δημοκρατίας, δεν αποχωρούν. Βοηθάνε τους καινούριους υπουργούς οι οποίοι θα είναι λαοπρόβλητοι και δεν θα είναι τοποθετημένοι. Λοιπόν, και εν συνεχεία μετά το 20ήμερο που θα γίνει η καινούρια κυβέρνηση από λαοπρόβλητους υπουργούς που θα βγουν μέσα από το λαό, όχι μέσα από το κοινοβούλιο που έχετε φτιάξει εκεί πέρα, συνεργαζόμαστε με όλα τα κράτη υπό την εποπτεία όμως και υπό την συνένεση του ελληνικού λαού. Ο ελληνικός λαός θα είναι πρωθυπουργός. Οι υπόλοιποι θα είναι αυτοί οι οποίοι θα εκτελούν τις εντολές του ελληνικού λαού. Δεν αποξενωνόμαστε, αγαπητέ εμείς, όχι. Εμείς είμαστε δημοκράτες και η δημοκρατία δεν έχει σύνορα. Δεν έχει σύνορα η δημοκρατία. Γι' αυτό έχουμε πει ότι και η Ευρώπη πρέπει να πάει στην άμεση δημοκρατία. Εάν θέλει να σωθεί ιδάλλως, επειδή είναι ένα πολυτελές προάστιο της μασονίας που λέω εγώ και του κοινοβουλευτισμού, θα την ισοπεδώσουν, θα χαθεί η Ευρώπη. Η κόρη του Αγίνορος και η αδελφή του Κάρμου θα χαθεί από τον κοινοβουλευτισμό όταν δημιουργήθηκε από την ελληνική δημοκρατία. Έτσι, αν είχαμε χάσει τον Μαραθώνα και το Ισαλαμίνα του Θεμιστοκλή και του Ευρυπίδη, δεν θα υπήρχε αυτή τη στιγμή. Θα είχε γίνει μουσουλμανική από τότε. Αυτά τα ξέρουνε. Τα ξέρουν οι Ευρωπαίοι, γιατί είναι αγράμματοι κι αυτοί. Πρέπει λοιπόν να πάνε στην άμεση δημοκρατία κι αυτοί, εάν θέλουν να σωθούν. Διότι όλες οι αρχηγίες και όλα τα υπουργεία εκεί πέρα και οι ταγοί που έχουν, οι οποίοι δεν είναι ηγέτες αλλά είναι οικέτες, είναι τοποθετημένοι από την Ούρσουλα Φόντερ Λάιν, η οποία είπε ότι πρέπει να ακολουθήσουμε την ηθική του Ταλμούδ. Άμα θέλετε λοιπόν, συνεχίστε να ακολουθείτε την ηθική του Ταλμούδ και όχι της άμεσης δημοκρατίας και θα πάτε πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό λέμε ότι και η Ευρώπη πρέπει να προχωρήσει σε άμεσοδημοκρατικές διαδικασίες. Αυτό λέμε. Δεν θα αποκλείσουμε οι άμεσοδημοκράτες. Οι άμεσοδημοκράτες πιστεύουν ότι όλα τα κράτη της γης είναι επαρχίες της Ελλάδος. Όπως είπε ο Γουιλντιράν, όπως είπε η Ζαν Κλοντ Ντερομιγή, όπως είπε ο Όσκαρ Γουάιλντ. Είπε ο Όσκαρ Γουάιλντ ότι η Ελλάδα είναι η χώρα η οποία έχει συσταλεί. Η Ελλάδα έχει συσταλεί και ο κόσμος είναι η Ελλάδα που έχει διασταλεί. Ο κόσμος ολόκληρος, η γη είναι Ελλάδα, δεν είναι γι' αυτό. Οι Έλληνες πριν π.Χ. ήταν 77 εκατομμύρια.
77 εκατομμύρια ήταν οι Έλληνες. Γι' αυτό βρίσκονται παντού πετρόκτιστες γραφές στα ελληνικά γραμμένες, όπως ήταν οι Ινδιάνοι. Οι Τσιρόκοι ήταν όλοι Έλληνες. Οι Ινδιάνοι πιστεύανε στον Δία. Από πού βγήκε? Την είχαν πάει στην Ινδία οι αιτεοκρίτες κριτικοί από το 4000 π.Χ. και τους καλωσορίζανε οι Ινδιάνοι λέγοντάς τους καλώς τους χόμπι. Χόμπι στα Ινδιάνικα σημαίνει γιος του Θεού. Γνωριζόντουσαν οι αιτεοκρίτες μινοίτες με τους Ινδιάνους και είχαν μάλιστα και βοηθούσε ο ένας τον άλλον όσο μπορούσε. Λοιπόν, και πήγανε μετά οι κονκισταδόρες εκεί πέρα να πούμε και σκοτώσανε 10 εκατομμύρια πραγματικούς Έλληνες Ινδιάνους οι οποίοι πιστεύανε στον Θεό Δία. Λοιπόν, όλος ο κόσμος είναι ελληνικός. Αν δεν το καταλάβουν οι Γερμανοί, Γερμανός τι σημαίνει? German, στα λατινικά σημαίνει γείτονας. Τι σημαίνει Ισπανός, τι σημαίνει? Εσπάνα, είναι η απόγονη του Θεού Πάνα. Όλα αυτά είναι ελληνικά. Η Ολλανδία, βέβαια, Ολλανδία, όλα Ινδία, Κουδία. Και με επιστημονικά ντοκουμέντα και ανακαλύψεις που έχουν γίνει και στην Αμερική έχει αποδειχθεί ότι ο ελληνισμός είχε ταξιδέψει παντού και είχε μπολιάσει σχεδόν το σύνολο του πλανήτη. Πάντου. Η Τουρκία τι είναι? Δεν είναι Ελλάδα η Τουρκία? Τι είναι η Ελλάδα? Δεν υπάρχει Τουρκία, υπάρχει κατεχομένη Ιωνία. Υπάρχει κατεχομένη Ιωνία. Λοιπόν, πρέπει να δημιουργηθεί άσμα. Άσμα σημαίνει απελευθερωτικό στρατός Μικράς Ασίας. Ποιος θα το κάνει? Ο Μητσοτάκης και ο Τσίπρας που είναι έτοιμοι να παραχωρήσουν νησιά? Βόρειος Ήπειρος δεν υπάρχει. Πρέπει να δημιουργηθεί Μαβή, μέτωπο απελευθερώσεως Βορείου Υπήρου. Ποιος θα τα κάνει αυτά? Θα τα κάνει ο Μητσοτάκης και ο Ανδρουλάκης. Τώρα αυτοί θα παραχωρήσουν και τα υπόλοιπα και θα τους φέρουν στην Αθήνα εδώ μέσα. Ναι, σας ακούω. Πείτε μου κάτι. Τα τελευταία χρόνια έχουμε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ανθρώπων οι οποίοι απέχουν. Εσείς πώς το ερμηνεύετε αυτό? Πρώτη ερώτηση. Ναι. Και δεύτερη ερώτηση που δεν αφορά κατά βάση εσάς. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν προσχωρήσει σε άλλους συνδυασμούς έξω κοινοβουλευτικούς? Ποια είναι η γνώμη σας? Τι συμβαίνει με αυτό το 50%, 40% δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι πίστευαν και ψήφιζαν πάντοτε κόμματα τα οποία ήταν η δεξιά ή η αριστερά. Τα τελευταία 80 χρόνια λοιπόν, από το 1944 επί Παπανδρέου, γιατί το 1944 το Παπανδρέου, 54 Καραμανλής, 64 Παπανδρέου, 74 Καραμανλής και πάει λέγοντας. Μέχρι σήμερα λοιπόν έχουμε Παπανδρέου, Καραμανλή και Μητσοτάκη, έτσι. 80 χρόνια λοιπόν βγαίνει ο διοικητής της CIA, ο Μακρέγκορ, και λέει ελέγχουμε τις εκλογές από το 1944 στην Ελλάδα. Άρα οι εκλογές είναι ελεγχόμενες διότι έχουν τις 50 έδρες μπόνους που είναι η μεγαλύτερη απάτη, έχουν την ενισχυμένη αναλογική που είναι η δεύτερη μεγαλύτερη απάτη διότι το τεκμήριο της δημοκρατίας είναι η απλή αναλογική, και έχουν και μια εβραϊκή singular η οποία ελέγχει τα αποτελέσματα από το 1981 μέχρι σήμερα, παρακάμπτοντας το Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο και το Ελεκτικό Συνέδριο που μετρούσανε τότε τους ψήφους και τις μετράει τώρα η singular, η Dominion και η Palantir. Και όπως είπε ο Στάλιν, δεν παίζει ρόλο ποιος ψηφίζει, ποιον ψηφίζει, αλλά ποιος μετράει τους ψήφους. Αφού λοιπόν μετράνε τους ψήφους οι 50 έδρες μπόνους, η ενισχυμένη αναλογική και η singular, πιστεύετε εσείς ότι ποτέ θα αλλάξει το πολιτικό σύστημα? Πάντα θα είναι το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία. Ή τα παρελκόμενά τους, τα κατσαριδάκια τους, δηλαδή τα μικρότερα κόμματα, τα οποία είναι χειρότερα διότι προέρχονται από τα δύο μεγάλα. Όλα τα μικρά κόμματα που μπήκαν μέσα στη Βουλή απεδείχθησαν ότι ήταν απατεώνες. Όλα. Μηδενός εξαιρούμενος. Καρατζαφέρης, Καμένος, Λεβέντης, Στίγκας, Νατσιός, Σπαρτιάτες. Όλοι αυτοί οι αλήτες λοιπόν που μπήκαν μέσα, τι κάνανε? Κλέψανε τους ψήφους των μεγάλων κομμάτων και τα ξαναδώσανε στα μεγάλα κόμματα. Υπάρχει λοιπόν αυτή η αποχή διότι δεν θέλει ο κόσμος να είναι στην απόχη. Κατάλαβε λοιπόν ότι το να συμμετάχει σήμερα στην εκλογική αυτή διαδικασία που είναι κύβδηλη, κάλπικη και καπηλική, διότι κανένας λαός δεν απελευθερώθηκε από την κάλπη, κανένας λαός δεν απελευθερώθηκε βελάζοντας, κανένας λαός δεν απελευθερώθηκε συμμετέχοντας σε αυτό το κουκλοθέατρο το οποίο βγαίνουν πάντα δύο κόμματα τα τελευταία 80 χρόνια. Τα τελευταία, ό,τι και να ρίξεις μέσα στην κάλπη και η κάλπη θα βγει Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία. Γιατί και ο ΣΥΡΙΖΑ Πασόκ ήταν. Τι νομίζετε ότι ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ? Λοιπόν, κατάλαβε ο κόσμος ότι μας κοροϊδεύουν, ότι δεν γίνεται, δεν υπάρχει σωτηρία.
Τώρα πάλι πάνε να φέρουν τον Σαμαρά με τον Καραμαλή, ξέρω εγώ, βλακίες. Δηλαδή πάνε να φτιάξουν μετασυγχωρήσεις σε ένα καινούριο οίκο ανοχής με παλιές πόρνες. Ωραία, ωραία. Πείτε μου λίγο τώρα, μια και φτάσαμε λοιπόν, να μου δώσετε και την άποψή σας για αυτούς που απέχουν. Για αυτούς που είναι έξω κοινοβουλευτικοί και είναι εκατοντάδες κόμματα, 600 κόμματα. Ναι. Τι βλέπετε εκεί, τι συμβαίνει εκεί, κυρία Σπύρου? Τι να βλέπω, οι άνθρωποι να πάρουν τα χάπια τους, να πάνε στον ψυχίατρο. Αυτοί είναι κάποιοι τελείοι εκεί πέρα, κάποιοι κομπλεξικοί που νομίζουν ότι μπορεί να κοροϊδέψει τον κόσμο, να τους ψηφίζει κάποιος να μπουν μέσα, να πάρουν την επιχορήγηση, η οποία δεν είναι επιχορήγηση, είναι δωροδοκία. Έχει ότι όλα τα μικρά κόμματα, επαναλαμβάνω, που μπήκανε μέσα, τρελαθήκανε, βρεθήκανε με εκατομμύρια, με 10-20 εκατομμύρια και υποστηρίξανε και αυτό το σύστημα. Λέγοντας, εγώ θα σώσω την Ελλάδα, εγώ θα βγάλω τα κάστανα από την φωτιά, εγώ θα βγάλω το φίδι από την τρύπα. Απεδείχθηκε αυτό το πράγμα, είναι ιστορικό. Δυστυχώς, έτσι δεν είναι, απεδείχθηκε. Ναι. Δυστυχώς έχετε δίκιο σε πολύ μεγάλο βαθμό. Μάλιστα. Δηλαδή το ποτάμι, το ριάκι, το ριάκι, η λιμνούλα, ο Θεοδωράκης, Θοδωράκης, ο Σιμίτης και τα λοιπά. Συλλεκτικά κομμάτια όλα. Όλοι ήταν συλλεκτικά. Η Ανέλ, ο Καμένος, ο Συγκαμένος, ναι. Σανέλ, γιατί ήταν και λίγο εκλεπτισμένοι αυτοί. Ναι. Άρα λοιπόν, για αυτού η Άνοιξη με το φθινόπωρο, πού να θυμηθούμε. Πάρα πολλά. Κοροϊδία. Μας ένα κουκλοθέατρο. Αυτό, ξέρετε, είναι κάτι το οποίο με ενοχλεί και εμένα πάρα πολύ προσωπικά. Όταν ακούω κάποιους να δημαγωγούν και να τα βάζουν με τον κόσμο, ότι φταίνε και δεν ξέρουν τι τους γίνεται και δεν εμπιστεύονται τους κατάλληλους, που εμπροκειμένου αυτός που ομιλεί πάντα, είτε εδώ στην εφαρμογή είτε στο YouTube, και δημαγωγή, θεωρεί τον κατάλληλο τον εαυτό του. Αλλά ποτέ κανείς όμως δεν μας είπε αυτό που είπαμε τώρα. Πόσες φορές ο ελληνικός λαός εμπιστεύτηκε μικρά κόμματα, τα έβαλε μέσα, η κατάληξη ήταν αυτή που βλέπουμε. Να δωροδοκηθούν από τα μεγάλα και να ψηφίζουν τα ίδια νομοσχέδια με τα μεγάλα. Όλοι έχουν ψηφίσει τα ίδια νομοσχέδια. Όχι, εμείς λέμε ο λαός πρέπει να γίνει πρωθυπουργός. Δεν θέλουμε άλλους εκπροσώπους, αντιπροσώπους και σωτήρες, διότι η μεγαλύτερη σωτηρία σήμερα είναι να σωθούμε από τους σωτήρες μας, όπως έλεγε ο Καζαντάκης. Δεν θέλουμε άλλους εκπροσώπους, αντιπροσώπους. Θέλουμε να γίνει εκπρόσωπος ο ίδιος ο ελληνικός λαός και να αποφασίζει επί παντός θέματος και επί παντός επιστητού που λέμε. Λοιπόν, επειδή τώρα τελευταία, κύριε Σπύρου, έχω πάρει πολιτική θέση. Και γράφει εδώ κάποιος από κάτω, δεν με ενδιαφέρει αν είναι τρόλ ή δεν είναι, αλλά μου δίνει μια πολύ ωραία πάσα. Με ποιον είναι ο Σερ Νίκολας. Ο Σερ Νίκολας ξεκαθάρισε, δεν είστε υποχρεωμένοι να έχετε δει όλα μου τα live ή πόσο μάλλον τα βίντεο, ότι για μένα το πολιτικό προσωπικό, είτε εντός Βουλής είτε εκτός Βουλής, μέσω κομμάτων, κινημάτων, υποκομμάτων και τελειών, ειδικά οι αρχηγοί που εκπροσωπούν τα μέσα και τα έξω, είναι κατώτεροι των περιστάσεων για ένα και κυρίαρχο λόγο. Ότι μπαίνουμε στην τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, η τεχνητή νοημοσύνη απειλεί να βάλει κόσμο στην ανεργία και στον πάγο. Επέρχεται μία ενδυνάμει φάση δικτακτορίας και απόλυτου ελέγχου των ανθρώπων μέσα από αυτό το σύστημα και τα παράγωγά του, και δεν ομιλεί κανείς από αυτούς, ούτε προετοιμάζει τον κόσμο, ούτε παιδαγωγικά ενημερώνει τα παιδιά ποια κατεύθυνση να πάρουν, έστω τουλάχιστον για να μην βρεθούν χωρίς δουλειά μεθαύριο. Οπότε αυτή είναι η πολιτική μου άποψη, κύριε που ρώτησες, ότι για μένα αυτή τη στιγμή και μέχρι αυτή τη στιγμή είναι όλοι κατώτεροι των περιστάσεων, διότι δεν ανήκουν στους χρόνους της εποχής και θα πάθουμε και χειρότερα από αυτά που περιγράφει και ο κύριος Σπύρου. Δηλαδή θα βρεθούμε στην τέταρτη βιομηχανική επανάσταση με την πλάτη στον τοίχο, ουραγή, και θα φάμε κι άλλο ξύλο επιπλέον. Ξύλο.
Έτσι, μια χώρα η οποία έχει δώσει τα φώτα του πολιτισμού και η τεχνητή νοημοσύνη βασίζεται κατά ένα μεγάλο βαθμό στην αριστοτελική λογική. Αυτός είναι λοιπόν ο Σερ Νίκολας, για όσους έχουν απορία που ανήκουν. Λοιπόν, κύριε Σπύρου, γιατί λιγάκι βλέπετε είμαι και εγώ λίγο εκρηκτικός όταν θέλω. Μακάρι, εύχομαι να γίνεται περισσότερο. Πρέπει να είναι εκρηκτική η αλήθεια. Όπως λέει και ο κύριος Κοντογιαννόπουλος, εγώ τα λέω από το 2024, από το Γενάρη του 2024 μέσα στο TikTok, μνημονεύω τους ανθρώπους που έχουν δώσει μάχη όπως ο κύριος Δανέζης και τολμάνε και κάποιοι να μου πούνε ότι εγώ αντιγράφω. Δεν πειράζει, αυτή είναι η μοίρα των Ελλήνων. Είναι κάποιοι οι οποίοι θέλουν οπωσδήποτε με όχημα υποτίθεται λέει την ανιδιοτέλεια. Γιατί τι σημαίνει ανιδιοτέλεια, κύριε Σπύρου? Να μην έχω προσωπικό όφελος. Ναι, αλλά είναι... μόνο το προσωπικό παιδί. Προσέξτε, ανιδιοτέλεια, γι' αυτό λέμε και με τις λέξεις συνωμοσιολογία και όλα τα άλλα. Έχουν και πολύ βάθος και πλάτος. Ανιδιοτέλεια συνήθως εννοούμε όταν ο άλλος δεν έχει οικονομικά ωφέλη. Ή ξέρω εγώ να πάρει μια θέση, να βρεθεί σε ένα πόστο, αλλά στις παθογένειες και τις αδυναμίες του ανθρώπου, κύριε Σπύρου, κρύβεται η ελάχιστη ιδιοτέλεια της προσωπικής έστω προβολής, της ματαιοδοξίας δηλαδή. Βεβαίως. Και κρύβεται, σκοπός τους είναι, πραγματικά είναι να προβάλλουν τον εαυτό τους και να κερδίσουν κάποια καρέκλα, κοροϊδεύουν πρώτα τον καθρέφτη και μετά τους άλλους. Όχι, μην κερδίσουν καρέκλα. Μπορεί να κερδίσουν κάτι. Αναγνωρισιμότητα. Φαίνονται ότι είναι πολύ σημαντική. Είναι πολύ σημαντική και πολύ έξυπνη και πολύ σωστή. Δεν είναι κανένας πρώτος, οι γνώσεις είναι κυκλική. Και οι λύσεις πάλι είναι και μια άλλη πάσα, κύριε Σπύρου. Πριν μερικούς μήνες είχα βγάλει ένα διαφημιστικό, είχα τον κύριο Βαγγέλη Παπά, έναν αξιόλογο άνθρωπο εδώ μες στο TikTok, και είχα βάλει λοιπόν μια αφίσα και τίτλο «Οι γνώσεις είναι δύναμη». Βεβαίως. Αυτό λοιπόν, προσέξτε τώρα, αυτό λοιπόν το έχουν πάρει κάποιοι και το έχουν κάνει σημαία. Ξεχνάνε όμως να μνημονεύσουν, όχι εμένα, αλλά το «Οι γνώσεις είναι δύναμη» είναι του Francis Bacon, πολιτικού, φιλόσοφου κτλ. Έτσι, για να τα λέμε τα πράγματα σωστά. Γιατί βλέπω εδώ πέρα έχουν σηκωθεί κάποιες σημαίες που πάνε και έρχονται. Όπως παλιά πηγαίναμε στο Σύνταγμα, θυμάστε, που μιλούσαν οι πολιτικοί αρχηγοί και από κάτω τα σημαίακια. Ναι, λοιπόν, το «Οι γνώσεις είναι δύναμη» είναι του Francis Bacon. Μην αντιγράφετε λοιπόν, να μνημονεύετε το πρωτότυπο, το original. Κύριε Σπύρου, και το ότι το μυαλό είναι όπλο και πρέπει να το έχουμε πάντα γεμάτο, είναι πάλι κάποιου, δεν θυμάμαι ποιανού είναι, αλλά το έχουν πει. Δεν έχει σημασία. Εμείς το υιοθετούμε και το επαναλαμβάνουμε, διότι οι γνώσεις είναι και επαναλαμβανόμενη η αλήθεια, αλλά είναι και κυκλική. Όλοι δίνουμε ο ένας τον άλλο. Όλοι παίρνουμε ο ένας από τον άλλο. Σκοπός είναι ποιος θα εφαρμόσει ότι το μυαλό είναι όπλο. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Ναι. Γιατί αν πραγματικά κάποιος είναι ανιδιοτελής και τον ενδιαφέρει η ουσία του πράγματος, δεν τον νοιάζει αν πάρθηκε μια ιδέα από αυτόν ή ακόμη και κάτι το οποίο είπε, αρκεί αυτό να δοθεί σωστά, να μεταλαμπαδευτεί σωστά, για να φτάσει σε περισσότερα αυτιά. Κάποιοι έχουν θέμα όμως. Έχουν θέμα για τα copyrights. Ακριβώς. Καταλάβατε. Άρα αυτό από μόνο του δείχνει ιδιοτέλεια. Όσοι κυνηγάνε τα copyright, δείχνει ιδιοτέλεια. Αυτοί είναι αντιγραφείς κανονικά, δεν είναι συγγραφείς, ούτε... Αυτοί κοιτάνε να αντιγράψουν και να ιδιοποιηθούν μετά το σωστό και να πούνε εμείς το είπαμε, με σκοπό όμως κάποια ιδιοτέλεια για να μπουν στην πολιτική, να κερδίσουν κάποια... Λοιπόν, δεν είναι, είναι υποκριτές. Δεν είναι καν ηθοποιοί, είναι υποκριτές. Ο ηθοποιός είναι αυτός ο οποίος ποιεί ήθος. Ο υποκριτής είναι αυτός ο οποίος υποκρίνεται την αλήθεια και ραδιουργεί το ψέμα. Λοιπόν, αυτοί είναι αυτοί οι τύποι που το παίζουν εμπειρογνώμονες, συμβουλάτορες. Άλλωστε, κύριε Σπύρο, να σας πω κάτι. Όπως είπαμε και στην αρχή του live, όταν 2 ή 3 άτομα ή και παραπάνω έχουν ένα κοινό σκοπό και στόχο, κάνουν μία συνωμοσία. Βεβαίως. Αν είναι καλή ή κακή, θα φανεί.
Έτσι δεν είναι? Ακριβώς, μα εκ του αποτελέσματος. Από το διατάφτα θα φανεί, από το διατάφτα. Το να είναι κάποιος πράκτορας δεν είναι κακό. Αν είσαι πράκτορας του καλού, είναι καλό. Αν είσαι πράκτορας του κακού και αγωνίζεσαι για ξένες σημαίες και ξένα κράτη, αυτό είναι πολύ κακό. Λένε μερικοί, αυτός είναι πράκτορας. Είναι πράκτορας. Και τι έγινε, άμα είναι να ελέγξεις αν είναι του καλού ή του κακού. Πού πρακτορεύει, για ποιον εργάζεται. Αν εργάζεται για την Ελλάδα, δεν είναι κακό. Αν εργάζεται για την Τουρκία, που δεν υπάρχει Τουρκία, γιατί και η Τουρκία Ελλάδα είναι, και τους προκαλέσαμε να κάνουν DNA και δεν τολμάνε να το κάνουν, γιατί το 50% θα βγουν Τούρκοι. Να έτσι, θυμηθούμε λοιπόν εδώ έναν πράκτορα, που δεν ήταν ακριβώς βέβαια, αλλά δεν έχει σημασία, το Λάλα. Πόσο μεγάλα ήταν αυτά που αποκάλυψε. Ναι. Και το βάλαν φυλακή το παιδί εδώ πέρα οι δικοί μας. Τον καταστρέψανε. Καταλάβατε, και στο εξωτερικό το βάλανε. Διότι η Ελλάδα μισεί τα παιδιά της. Διότι υπάρχουν τριών ειδών ελληνισμοί. Ο γηγενής, ο αλήτρωτος και ο απόδημος. Ο απόδημος και ο αλήτρωτος, εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ καλύτερος από τον γηγενή. Εδώ πέρα τώρα ποιοι είναι Έλληνες και πόσοι είναι, και γιατί ο Έλληνας για να είναι Έλληνας πάνω απ' όλα πρέπει να είναι φιλέλληνας. Πρέπει να είναι φιλέλληνας ο Έλληνας. Άμα είσαι Έλληνας και είσαι ανθέλληνας, τι να το κάνεις στο διαβατήριο και τη γλώσσα, το ότι μιλάς ελληνικά. Ξέρετε πόσοι ανθέλληνες καταστρέψαν την Ελλάδα? Γιατί στην Ελλάδα μπορεί να βρεις τη φτηνότερη προδοσία και τον ακριβότερο ηρωισμό. Αλλά τα τελευταία χρόνια βέβαια βγαίνουν μόνο προδότες. Και γίνανε προδότες διότι προδώσανε τη δημοκρατία και γίνανε νεοδημοκράτες, καπιταλιστές, κομμουνιστές, σοσιαλιστές. Πάντως δημοκράτες δεν είσαστε εσείς και ελάτε να σας το αποδείξουμε όποτε θέλετε. Δεν έχετε καμία σχέση με τον κοινοβουλευτισμό, έχετε με τον καπιταλισμό του Άνταμ Σμιθ, με τον Κλεισθένη εσείς δεν έχετε καμία. Και όποτε γουστάρετε, ελάτε ενώπιον να σας το αποδείξουμε και να σας πούμε και τι νομοσχέδια ανθελληνικά έχετε ψηφίσει. Το πατριωτικό λεγόμενο χώρο, γιατί πέφτει η μεγαλύτερη σφαγή, κύριε Σπύρου? Γιατί είναι το πιο προδοτικό. Γιατί είναι το πιο προδοτικό. Όλοι έχουν μια φλερέντζα τώρα και το παίζουν πατριώτες και εθνικιστές. Και ο Στίγκας έλεγε πατριώτης. Και ο Καρανταφέρης και ο Καμένος και ο Βαρουπάκης. Και μπήκανε μέσα και απεδείξατε ότι είναι προδότες όλοι. Προδότες. Προδώσανε τις ιδέες τους και τα εντάλματά τους. Όλοι βάζουν. Δεν λέει κανένας είμαστε το προδοτικό κόμμα της Ελλάδας. Λένε όλοι είμαστε το πατριωτικό. Άμα τους ρωτήσει τι σημαίνει πατριωτισμός, τι σημαίνει Όμηρος, τι σημαίνει Ηρόδοτος, δεν ξέρει κανένας. Δεν ξέρει κανένας ότι πατριωτικό. Καταλαβαίνετε. Κοροϊδεύουν τον καθρέφτη. Άρα για σας η λύση είναι η άμεση δημοκρατία. Προς τιμήν σας είπατε ότι είναι δύσκολο να ομονοήσουν οι Έλληνες προς μια τέτοια κατεύθυνση, όμως εσείς δίνετε τη μάχη του να υπάρχει αυτό στο τραπέζι σαν λύση. Κάποιους που λένε ότι όλα αυτά που λέτε, κύριε Σπύρου, κάνουν κακό τελικά αντί να αφήνουν τον κόσμο να ψηφίσει σωστά. Τι απαντάτε? Άμα θέλει να ψηφίσει, δηλαδή να ψοφήσει, να πάει να ψηφίσει, να πάρει το λευκό, να γράψει πάνω άμεση δημοκρατία, συντακτική εθνοσυνέλευση και να το ρίξει μέσα στην κάλπη Κικίβδηλη και καπηλική κάλπη. Αυτό θα τους ταρακουνήσει. Διότι άμα δουν ότι το λευκό γράφει πάνω 600.000 κομμάτια, 600.000 λευκά, άμεση δημοκρατία, τους δημιουργούμε ένα πρόβλημα. Εμείς είμαστε κατά του ψήφου, διότι όταν ψηφίζεις, είσαι συναυτουργός, συνυπεύθυνος και συνένοχος. Έχεις δώσει το νούμερο του ταυτότητό σου και σου λένε γιατί μιλάς, εσύ μας ψήφισες. Μην μιλάς κάθε 4 χρόνια τώρα και έλα μετά από 4 να σε αναστήσουμε. Λοιπόν, αλλά αυτοί που θέλουν να ψηφίσουν, ας πάνε να ψηφίσουν άμεση δημοκρατία. Καταλάβατε. Αν και πάλι δεν θα αλλάξει τίποτα, γιατί αυτοί είναι κρατικές συμμορίες, πιστεύω, και μπορούμε να τα αποδείξουμε. Τι να ψηφίσουμε άμεση δημοκρατία? Όχι, το λευκό είπα. Όποιος θέλει να ψηφίσει, να πάρει το λευκό και να γράψει πάνω άμεση δημοκρατία, συντακτική εθνοσυνέλευση, σύνταγμα και αποδίστρια. Άμα μαζευτούν 600-700.000 τέτοια ακόμα χαρτιά, θα τους ταρακουνήσει. Θα πούνε μας πήρανε χαμπάρι εδώ πέρα, παιδιά. Σας για τον προσωπικό αριθμό? Είναι ο νόμος 4227 του 20, ο οποίος με κανένα τρόπο δεν πρέπει να εφαρμοστεί αυτός ο νόμος, γιατί και αυτός είναι υπόνομος και είναι η καταστροφή πλέον. Χάνεις το αυτεξούσιο, δεν έχεις αυτεξούσιο και θα σε σκοτώσουν. Θα σου κλείνουν τον αριθμό, δεν θα μπορεί να ψωνίσεις, δεν μπορεί να πας πουθενά. Αν είσαι λίγο επαναστάτης, θα τον κλείνουν και δεν θα μπορεί να πας στο σούπερ μάρκετ. Δεν είναι τώρα. Ο προσωπικός αριθμός είναι θάνατος σώματος, πνεύματος και ψυχής. Όποιος πάρει τον προσωπικό αριθμό, παιδιά, πέθανε και μας έχουν δώσει, λέει, διορία μέχρι τις 5 Νοεμβρίου. Είναι που δεν είναι υποχρεωτικός, είναι προαιρετικός. Κοροϊδεύουν, καταλάβατε. Απατεώνες όλοι. Να πούμε, ποτέ οι πολιτικοί δεν ήταν Έλληνες. Βάλτε Έλληνες τουλάχιστον μέσα στη Βουλή. Ή έστω
αν ήταν Τούρκοι μέχρι σήμερα οι Έλληνες, οι πολιτικοί, δεν θα είχαν κάνει αυτά τα εγκλήματα της υπογεννητικότητας και της εξαθλίωσης και να βγαίνουν να λένε θα χτυπήσουμε τον ακτιβισμό και να έχουν διώξει 600.000 άτομα νεολαία στο εξωτερικό και να έχουν φέρει εδώ μέσα 600.000 μπαμπουίνους που τους λέω εγώ. Έτσι, και να λέει πολλαπλασιαστείτε με τους μπαμπουίνους. Έτσι, Τούρκοι να ήταν οι πρωθυπουργοί και οι υπουργοί, δεν θα είχαν κάνει τα εγκλήματα που έχουν κάνει αυτοί. Ο Μητσοτάκης και ο Ανδρουλάκης και ο Παπανδρέου. Θέλω λοιπόν τώρα στο τέλος να μου πείτε, αν είναι να δώσετε μία συμβουλή, κύριε Σπύρου, στον κόσμο που ακούει τώρα και θα δει και το βίντεο μεθαύριο στο YouTube. Ποια είναι και τι θέλετε να πείτε και στους νέους. Διπλό το ερώτημα. Εγώ τη συμβουλή που ήθελα να τους δώσω είναι καταρχήν να βάλουν το δάχτυλο στο μυαλό και το χέρι στην καρδιά, διότι με ένα ψήφο θα σκοτώσεις το παιδί σου, με ένα βόλι θα σκοτώσεις τον εχθρό. Λοιπόν, η συμβουλή μου είναι να μην ξαναπάνε σε αυτά τα κατάπτυστα ουροδοχεία που λέγονται κόμματα. Τα κόμματα καταστρέψανε την Ελλάδα, σκοτώσανε, διώξανε την Ελλάδα, φέρανε αυτούς που φέρανε εδώ πέρα μέσα. Λοιπόν, να μην ξαναπάνε σε αυτά τα κοπροδοχεία της Βουλής και της κοινοβουλευτικής ψηφοφορίας και να ψηφίσουν με το δάχτυλο στο μυαλό πραγματικούς Έλληνες, οι οποίοι είναι ο ελληνικός λαός. Μόνο ο ελληνικός λαός μπορεί να σώσει τον λαό. Δεν μπορεί κανένας άλλος να τον σώσει. Όλοι οι άλλοι μπορούν να τον καταστρέψουν, διότι όπως ξέρετε η δουλειά τους είναι να σώσουν τον λαό και άμα τον σώσουν θα μείνουν άνεργοι, όπως έλεγε ο Σουρής, διότι δυστυχία σου Ελλάς με τα τέκνα που γεννάς, ο Έλλας ηρώων χώρα, τι προδότες βγάζεις χώρα. Έτσι, και αν πραγματικά λαχταράς τη λευτεριά, λοιπόν, από ξένους και από ντόπιους ηγέτες, λευτεριά μη ζητάτε, με δικό σας τουφέκι και σπαθί να πολεμάτε, διότι αν λαχταράς τη λευτεριά, σε ξένους μην ελπίζεις, πάρτι μονάχος αν μπορείς, αλλιώς δεν την αξίζεις. Λοιπόν, συμβουλεύω τον ελληνικό λαό να ψάξει να βρει Έλληνες ηγέτες και όχι ικέτες, οι οποίοι είναι ένα λαοπρόβλητοι και όχι τοποθετημένοι, λαοπρόβλητοι, να έχουν βγει μέσα από το λαό και όχι μέσα από την οικογενειοκρατία, και αυτούς βεβαίως να τους ψηφίσει να γίνουν υπουργοί, πρωθυπουργοί, αλλά να είναι λαοπρόβλητοι, να μην είναι τοποθετημένοι. Αυτό έχω να συμβουλεύσω τον ελληνικό λαό, να φύγει από αυτά τα κοπροδοχεία, ουροδοχεία, τα κόμματα τα οποία θα σκοτώσουν το μέλλον των παιδιών του και θα έρχονται τα παιδιά σας να πετροβολάνε και να φτύνουν τους τάφους σας. Εάν θέλετε λοιπόν να μην φτύνουν και να πετροβολάνε τους τάφους σας, τα ίδια σας τα παιδιά, συμβουλεύστε τα να μην ξαναπάνε ποτέ σε αυτά τα καταγόγια, τα κόμματα που είναι πάνω από 600 κόμματα και απεργάζονται την μελλοντική σας άζυρη, στη μελλοντική σας δηλαδή θεά της εξαθλίωσης και της φτώχειας. Αυτό έχω να σας πω. Όσο για την νεολαία, πρέπει και αυτοί να ενεργοποιηθούν, να μπουν στην πολιτική. Είναι πολιτικά όντα, όπως έλεγε ο Δίκαιος Αριστίδης, ότι είμαστε πολιτικά όντα προσούς φύση συγγένεια εστίν. Πρέπει να γίνουν πολιτικά όντα. Δεν επιτρέπεται να μην ασχολούνται με την πολιτική, διότι μέσα από την πολιτική δυστυχώς ψηφίζονται οι νόμοι που καθορίζουν το μέλλον των αγέννητων παιδιών. Εμείς λοιπόν, σαν άμεσοι δημοκράτες, αγωνιζόμαστε για το μέλλον των αγέννητων, αγωνιζόμαστε για τους νεκρούς, για τους αγέννητους, για τα βρέφη και για τους ανήλικους. Για αυτούς αγωνιζόμαστε. Λοιπόν, ευχόμαστε λοιπόν στον ελληνικό λαό και στην ελληνική νεολαία να γίνει και ελληνική και νεολαία και να αναλάβει και αυτή τις ευθύνες της, να συμμετάσχει στον πολιτικό βίο, στον πολιτικό στίβο. Δεν μπορεί να είσαι αμέτωχος σήμερα, δεν περισσεύει κανένας, διότι στην αρχαία Ελλάδα, άμα ήσουν αμέτωχος, σου αφαιρούσαν τα εκλογικά δικαιώματα, στη συνεχεία σε εξωστρακίζανε, σε εξορίζανε και στη συνεχεία σε εκτελούσαν, σε θεωρούσαν προδότη. Λοιπόν, πρέπει να υλοποιήσουμε, παιδιά, τη μοίρα μας που είναι η αρχαία ελληνική γραμματεία και πάνω απ' όλα η κουλτούρα και η πραγματική δημοκρατία. Πρέπει να επαναφέρουμε την μητέρα μας δημοκρατία πίσω, γιατί αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δεν είναι μητέρα, είναι μητριά. Μισεί τα παιδιά της, διότι δεν είναι ελληνική. Έτσι, είναι κοινοβουλευτική. Είναι του Κρόμουελ. Την έχουν απαγάγει, την έχουν βιάσει, την έχουν εκβιάσει, την έχουν ξαναβιάσει. Άρα δεν είναι μητέρα, είναι μητριά. Όταν ξαναγίνει μητέρα δημοκρατία, θα την αγαπήσω κι εγώ. Τώρα θα την πολεμάω συνέχεια, διότι πρέπει να πιστεύουμε πάνω απ' όλα όχι στο κράτος, το οποίο είναι εβραϊκό 100%, αλλά στο έθνος. Η Ελλάδα είναι ένα πολύ μικρό κράτος, αλλά είναι ένα τεράστιο έθνος που δεν μπορεί κανένα να το αντιμετωπίσει, διότι είμαστε όλοι του Ηροδότου που λέει ότι είμαστε το όμαιμον, το ομόγλωσσον, το ομότροπον και το ομόθρησκον. Υλοποιήστε λοιπόν αυτά τα 4 του Ηροδότου. Αυτή η ευχή μου είναι. Τίποτα άλλο δεν μπορώ να ευχηθώ. Διαβάστε αρχαία ελληνικά, μάθετε τι σημαίνει ελληνισμός, χριστιανισμός και δημοκρατία και υλοποιήστε τα.
Δεν θα μείνει κανένας. Σε λίγο, σε 5 χρόνια η Ελλάδα με το Μαρακές εδώ πέρα μέχρι το 30 θα είναι μόνο Σαρία. Σαρία θα είναι. Δεν θα υπάρχει χριστιανισμός. Γι' αυτό πρώτα πρέπει να δίνουμε τη μάχη για το πολιτικό σκέλος και μετά για το θρησκευτικό. Γιατί άμα χάσουμε το πολιτικό σκέλος και η Ελλάδα από χώρα γίνει χώρος, έτσι, και γίνει μουσουλμανία εδώ μέσα, μετά ποια θρησκεία θα σε σώσει? Άμα πεις ότι είσαι χριστιανός, θα σε σκοτώσουν κιόλας. Λοιπόν, αυτές οι ευχές έχω. Άλλο κεφάλαιο αυτό μεγάλο, θα το αφήσουμε για άλλο live. Άλλη φορά, βέβαια, μεγάλο κεφάλαιο. Η Σαρία, βέβαια. Την τελευταία φορά ήσασταν εδώ, κοντεύουμε να κλείσουμε ένα χρόνο και το θυμάμαι χαρακτηριστικά για ποιο λόγο. Γιατί συμμετείχατε σε ένα φόρουμ, έτσι συνηθίζει να λέγεται, περί τεχνητής νοημοσύνης. Ναι, βέβαια. Και εσείς στην παρουσία σας έγινε 1 Δεκεμβρίου, πριν ένα χρόνο αυτό το φόρουμ. Ήταν και άλλα πρόσωπα εδώ καλεσμένα. Ναι. Το θέμα της τεχνητής νοημοσύνης εγώ το αναλύω εδώ και 2 χρόνια. Ναι. Έχω μνημονεύσει άπειρες φορές. Ο κύριος Δανέζης πρωτίστως και ο κύριος Νανόπουλος εδώ και 15 με 20 χρόνια. Σωστά, η μεγαλύτερη. Εγώ ευχαριστώ, αγαπητέ φίλε Νίκολα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, και εσύ επιτελείς ένα λειτουργήμα, έτσι, και πρέπει να το συνεχίσεις αυτό το λειτουργήμα της αλήθειας, το λειτουργήμα της πραγματικής σκοπιμότητας στη ζωή. Ζωή, όποιος δεν πιστεύει στη ζωή, μετά τη ζωή χάνει το καλύτερο κομμάτι της ζωής του. Έτσι, λοιπόν, και πρέπει να πιστέψουμε ότι πάνω απ' όλα πρέπει να έχουμε την ιστεροφημία που θα